Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είναι η εκπομπή Direct to Ann. Είμαι ο Γιώργος Παπαχρήστος και είναι η Τζίνα Μοσχολιού. Καλησπέρα. Καλησπέρα από τους δυο μας. Λοιπόν, θα είμαστε κάθε μέρα εδώ στις 6 με ό,τι συμβαίνει σχετικά με την επικαιρότητα, την τελευταία ώρα, τις τελευταίες ώρες, να το αναλύσουμε με νυφαλιότητα, με σοβαρότητα, με αντικειμενικότητα, ό,τι δηλαδή πρέπει να διέπει μια τηλεοπτική εκπομπή σαν τη δική μας. Με καλεσμένους, με τους συναδέλφους μας, με ρεπορτάζ, με ανταποκρίσεις, με κουράγιο, με χιούμορ, όπου αυτό το επιβάλλει η επικαιρότητα, η μίζερη πολιτική πραγματικότητα. Και όπου μπορούμε να το επιβάλλουμε και εμείς. Ακριβώς. Λοιπόν, το θέμα που θα ξεκινήσουμε σήμερα είναι πολύ σοβαρό, με την έννοια ότι αφορά το ολοκαύτωμα, αυτό που πριν από 70 χρόνια σημάδεψε την ιστορία της ανθρωπότητας και που σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα για το γιορτασμό του ολοκαυτώματος. Μάλιστα, με ειδική τιμή για τους Έλληνες Εβραίους που έχασαν τη ζωή τους στο ολοκαύτωμα. Αν πάμε στην Ιουλία Βελισσαράτου, διότι βρίσκεται στην κεφαλή της πορείας, βρέθηκε και ο πρόεδρος Βουλής. Ακριβώς, βγήκε ελληνικό ενδιαφέρον η μέρα του ολοκαυτώματος, ημέρα μνήμης, για να μην ξεχνάμε τα δράματα, αλλά και τις φρικτές δολοφονίες που έγιναν τότε στο Auschwitz. Πραγματικά βλέπετε εδώ την πορεία των ζώντων, όπως ονομάστηκε, στο Οσβιέτσι, όπως ονομάζεται πολωνικά το Auschwitz. Η πορεία αυτή, λοιπόν, στην φετινή πορεία που παραβρέθηκαν ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος αλλά και ο Πρόεδρος της Βουλής, βλέπετε και από τα πλάνα μας, Νίκος Βούτσης, ο οποίος είναι και επικεφαλής ελληνικής αντιπροσωπείας. Η πορεία ξεκίνησε στις 2.30 ώρα Ελλάδας από το χώρο του άλλοτε στρατοπέδου συγκέντρωσης. Εκεί έφταναν τα τρένα με τους Εβραίους από όλη την Ευρώπη και οδηγούνταν στην πλειονότητά τους αμέσως μετά την άφηξή τους στο στρατόπεδο εξόντωσης Auschwitz-Birkenau, που βρίσκεται σε απόσταση 3 χιλιόμετρων. Εκεί, όπου βρίσκονταν οι θάλαμοι των αερίων και οι φούρνοι. Στον Birkenau βρήκαν το θάνατο πάνω από 1.000.000 άνθρωποι, στη συντηρητική του πλειοψηφία Εβραίοι, μεταξύ τους 62.000 Έλληνες. Η πορεία των ζώντων πραγματοποιείται από το 1988 στη μνήμη αυτών που δολοφονήθηκαν στο ολοκαύτωμα, ενώ έγιναν και αφορμή για την επίσκεψη της ελληνικής αντιπροσωπείας, καθώς είναι αφιερωμένη αυτή η μέρα μνήμη στους Έλληνες που έχασαν τη ζωή τους στον Birkenau. Και εκτός αυτού, ο πρόεδρος της Βουλής εγκαινίασε και έκθεση για τους Έλληνες του Auschwitz. Πρόκειται για μια προσωρινή έκθεση, η οποία στην τελική της μορφή θα στεγαστεί μόνιμα στο Κρατικό Μουσείο του Auschwitz. Η έκθεση προετοιμάζεται σε συνεργασία με το Εβραϊκό Μουσείο Ελλάδας και χρηματοδοτείται εξ ολοκλήρου από την Ελληνική Βουλή. Μάλιστα, όπως αναφέρεται συγκεκριμένα, η Βουλή των Ελλήνων πήρε την ιστορική απόφαση να χρηματοδοτήσει εξ ολοκλήρου το μνημειακό έργο δημιουργίας μόνιμης ελληνικής έκθεσης στο Οσβιέτσι της Πολωνίας, βάζοντας ένα τέλος, όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά. Συγγνώμη που σας διακόπτω, βλέπουμε αυτή τη στιγμή ζωντανή εικόνα. Ζωντανή από εικόνα. Την πορεία των ζώντων από το Auschwitz. Πρέπει να πούμε, και πολύ καλά κάνεις και το επισημαίνεις, Τζίνα, ότι όλη την ημέρα θα γίνονται εκδηλώσεις μνήμης. Βλέπετε και εδώ προετοιμάζεται ήδη ένας συναυλιακός χώρος, όπου θα ακουστούν κάποια παραδοσιακά τραγούδια. Μαζεύεται κόσμος, οι Ραβίνοι, οι Εβραίοι, αλλά και από άλλες θρησκείες μαζεύονται εκεί, συγκεντρώνονται για να δώσουν ομιλίες για την ημέρα αυτή. Μία μέρα που κανένας δεν πρέπει να ξεχνάει, για να μην γυρνάμε στο παρελθόν, το παρελθόν που στιγμάτισε την ιστορία της ανθρωπότητας με τις φρικτές δολοφονίες αθώων ανθρώπων. Σε αυτό που λέγα λοιπόν προηγουμένως είναι ότι η Βουλή των Ελλήνων αναφέρει στην ανακοίνωσή της ότι πήρε την ιστορική απόφαση να χρηματοδοτήσει εξ ολοκλήρου το μνημειακό έργο δημιουργίας μόνιμης ελληνικής έκθεσης, βάζοντας, όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά στην ανακοίνωση, ένα τέλος στην απουσία 70 χρόνων της χώρας μας από το μαρτυρικό τόπο μνήμης του Auschwitz. Η έκθεση «Να με θυμάστε όπως σας θυμάμαι και εγώ», από τη φράση που προέρχεται από το χειρόγραφο του Μαρσέλ Νατζαρί, γίνεται με την καθοριστική συμβολή του Εβραϊκού Μουσείου Ελλάδας. Βλέπετε και εδώ με τις χαρακτηριστικές σημαίες
του Ισραήλ. Νέοι, βλέπετε πολλούς νέους και αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο. Όπου ακριβώς αυτή η μνήμη περνάει από γενιά σε γενιά και καλό είναι να υπάρχει αυτή η μνήμη για να μην γυρίσουμε στο παρελθόν. Ευχαριστούμε πολύ, Ιουλία. Βέβαια, εγώ δεν μπορώ να πω, δεν μπορώ να μην πω μάλλον τα δυσάρεστα ότι η Ελλάδα είναι δυστυχώς ο πρωταθλητές του αντισημιτισμού. Και δεν το λέω μόνο γιατί το γνωστό, το τρίτο κοινοβουλευτικό κόμμα είναι το νέο ναζιστικό κόμμα της Χρυσής Αυγής. Δυστυχώς ο αντισημιτισμός στην Ελλάδα διαπνέει όλο το πολιτικό φάσμα, το διαπερνά πλήρως. Και έχουμε και υποψηφίους ευρωβουλευτές και σε κόμματα του Δημοκρατικού Τόξου που έχουν εκφράσει δημοσίως αντισημιτικές απόψεις, όπως ο κ. Πελεγρίνης, και που έχει καταδικαστεί για τις απόψεις του. Και πολλές φορές έχουμε παρακολουθήσει, έχουμε γίνει μάρτυρες αντισημιτικών εκδηλώσεων, αλλά και βανδαλισμών σε μνημεία που αφορούν την παρουσία των Ελλήνων Εβραίων στη χώρα. Ακριβώς, το μνημείο του Ολοκαυτώματος στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Και λέγαμε για τα έθιμα, να θυμίσουμε το κάψιμο του Ιούδα, το οποίο επίσης έχει καταδικαστεί πολλά. Για να σου δώσω. Αλλά ακολουθείτε. Λοιπόν, σε ένα άλλο... για το επόμενο θέμα. Ναι, σε ένα άλλο έθιμο, παρόμοιο με το κάψιμο του Ιούδα, είναι αυτό που αφορά το βάρβαρο, κατά τη γνώμη μου, έθιμο του Σαϊτοπολέμου στην Καλαμάτα. Είχαμε μια σημαντική εξέλιξη σήμερα και μάλιστα εδώ στην πρεμιέρα του ΟΑΝ ο δήμαρχος της πόλης και υποψήφιος περιφερειάρχης στις εκλογές που έρχονται, ο κύριος Παναγιώτης Νίκας, ανακοίνωσε το τέλος του βάρβαρου αυτού εθίμου. Ας δούμε το βίντεο. Με το όνομά του ανθρώπου. Μετά το θάνατό του δεν μπορεί να είναι ίδια τα πράγματα. Και αν δεν αλλάξουν όλα, είναι σαφές ότι το έθιμο αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Σταματάει εδώ. Κανένα δημοτικό συμβούλιο δεν θα ανεχθεί να συνεχίσει αυτή την ημινόμιμη κατάσταση που υπάρχει σχετικά με το έθιμο αυτό, το οποίο κρατάει 200 ολόκληρα χρόνια. Ναι, ημινόμιμο είναι για τον δήμαρχο σήμερα το έθιμο. Νομίζω η κατάργησή του, Τζίνα, αφαιρεί ένα από τα προεκλογικά όπλα του ΣΥΡΙΖΑ. Θυμάστε ότι εδώ και 2-3 ημέρες ο ΣΥΡΙΖΑ είχε αναγάγει σε πρώτο θέμα στην πολιτική επικαιρότητα ακριβώς τον θάνατο του άτυχο εικονολήπτη στην Καλαμάτα, ενώ για παράδειγμα δεν είχε συμβεί κάτι ανάλογο, δεν εγκαλούσε δηλαδή τους υπεύθυνους για ό,τι συνέβη στην Αττική πριν από ένα χρόνο περίπου. Και που εν πάση περιπτώσει δυστυχώς είχαμε από έθιμα, αν πρόκειται για μπαλωθιά αυτό που συνέβη στη Θήβα και τον θάνατο ενός κοριτσιού, όλα αυτά μέσα σε μία μέρα, για τα παράνομα όπλα που κυκλοφορούν στη χώρα, δεν υπάρχει πολιτεία. Δηλαδή, άμα το πάμε τώρα, κάνουμε αυτό το blame game, μπορούμε να ανοίξουμε μια μεγάλη αλυσίδα, να την απλώσουμε εδώ και να αρχίσουμε να μετράμε ευθύνες. Δεν ναι, πάει έτσι. Εδώ υπάρχουν και υπουργοί με παράνομα όπλα και φωτογραφίζονται ρίχνοντας μπαλωθιές και τέτοια. Μην το πάμε. Όχι, το ξέρω εγώ. Πολάκης λέγεται ο άνθρωπος και Πολάκης έχει φωτογραφηθεί. Λοιπόν. Στο επόμενο θέμα μας θα αναζητήσουμε στην αίθουσα σύνταξης τη Νίκη Ζορμπά, τη συνάδελφό μας. Καλησπέρα, Νίκη. Καλησπέρα. Η Νίκη θα μας ενημερώσει για την προεκλογική περιοδία του κυρίου Τσίπρα στην Κρήτη, ο οποίος κατάφερε να συνδυάσει τις πασχαλινές του διακοπές με τα προεκλογικά του καθήκοντα. Νίκη. Συνεχίζει ο Αλέξης Τσίπρας την περιοδία του στην Κρήτη. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο Ηράκλειο. Αύριο επισκέπτεται το Ρέθυμνο και ολοκληρώνει την περιοδία την προεκλογική με μία ομιλία στα Χανιά το απόγευμα της Παρασκευής. Με συγχωρείς, δεν είναι αυτό το βίντεο που βλέπουμε. Πρέπει να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές μας. Το βίντεο είναι από την παρουσίαση της Ρένας Δούρου, του συνδυασμού, αυτό που βλέπαμε ως τώρα. Ο κύριος Τσίπρας πλαισιώνεται και από, για το θέμα της ημέρας, γι' αυτό το λέω, από των ημερών, όχι της ημέρας, και από τον Παύλο Πολάκη αυτές τις ημέρες, ενώ την Παρασκευή το παρόν θα δώσει στην προεκλογική του ομιλία στα Χανιά και ο έτερος βουλευτής Χανίων, ο Υπουργός Ενέργειας, ο Γιώργος Σταθάκης. Καλύτερο πλαίσιο δεν μπορώ να σκεφτώ. Αναζητήθηκε και βρέθηκε ο κύριος Σταθάκης, γιατί μέχρι τώρα νομίζαμε ότι μόνο ένα βουλευτή έχει ο ΣΥΡΙΖΑ στην Κρήτη και αυτός ήταν ο κύριος Πολάκης. Να πούμε στο σημείο αυτό ότι ο κύριος Σταθάκης όντως πήγε στα Χανιά για να περάσει τις πασχαλινές διακοπές και από ό,τι μάθαμε μιλώντας με το περιβάλλον του παρέμεινε εκεί προκειμένου και εκείνος
να μην απουσιάσει από τη μεγάλη ομιλία εκδήλωση ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία το βράδυ της Παρασκευής. Μάλιστα. Ο κύριος Τσίπρας περιόδευσε σε έργα που δεν έχουν τελειώσει, τα οποία είναι σε εξέλιξη το πρωί. Μάλιστα έκανε και λογοπαίγνια. Έχει και, και αυτή τη χάρη ο κύριος Τσίπρας να κάνει χιούμορ. Ένα τέτοιο έγινε με πρωταγωνιστή τον κύριο Σπίριτζη, τον οποίον χαμογελώντας αποκάλυψε άθλιο. Να δούμε το σχετικό βίντεο. Αυτό το έργο έχει συμβασιοποιηθεί τρεις φορές. Ναι, αλλά όχι με εμάς. Έχει γίνει στην πληρωματική σύμβαση άλλες τρεις φορές. Ναι. Και έπρεπε να έρθει αυτός ο υπουργός. Ο άθλιος υπουργός εδώ για να το τελειώσει. Ναι, έχουμε διαφορετικές απόψεις, κύριε Πρόεδρε. Σας το λέω μπροστά σας. Έχουμε διαφορετικές, δεν είναι. Δεν συμφωνούμε σε κάποια πράγματα. Δεν γίνεται. Δώσετε μας αρμοδιότητες. Είναι δύσκολο να συμφωνήσεις με αυτό. Ο άθλιος εισαγωγικά υπουργός κύριος Σπίριτζης μπορεί να προχώρησε τώρα το έργο, πρέπει να τα λέμε και αυτά. Ήρωας το σταματάγαν όλοι και ήρθε ο Σπίριτζης και τσούλησε. Ναι, αλλά πρέπει να πούμε ότι το έργο ήταν όριμο ήδη από το 2014. Ξεκίνησε το 2016, καθυστέρησε δύο χρόνια. Και τώρα που πήγε ο κύριος Τσίπρας, προφανώς επιταχύνθηκαν οι εργασίες. Όμως, το μεγάλο πρόβλημα της Κρήτης που είναι ο βόρειος οδικός άξονας παραμένει. Έχουμε, όπως γνωρίζετε όσοι παρακολουθείτε την επικαιρότητα, πάρα πολλά θύματα. Συνεχώς χάνονται άνθρωποι σε ανθρώπινες ζωές, σε δυστυχήματα που γίνονται στην περιοχή αυτή. Παρ' όλα αυτά, επαναλαμβάνω, ο Πρωθυπουργός έχει το χιούμορ που πρέπει την κατάλληλη στιγμή προκειμένου να ανεβάσει τους υπουργούς του. Με την επιθεώρηση του έργου στο δρόμο Ηρακλείου Μεσαράς, άνοιξε τον κύκλο της διήμερης περιοδίας του στην Κρήτη ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας. Ο Αλέξης Τσίπρας, που συνοδευόταν από τον Υπουργό Μεταφορών Χρήστο Σπίρτζη, είχε δίπλα του και το πρόσωπο των ημερών, τον αναπληρωτή Υπουργό Υγείας Παύλο Πολάκη. Ο Πρωθυπουργός είδε από κοντά τις εργασίες που εκτελούνται. Ζήτησε μάλιστα από τον Περιφερειάρχη Κρήτης Σταύρο Αρναουτάκη να τον ενημερώσει για ποιο λόγο υπήρξαν καθυστερήσεις στην υλοποίηση του έργου. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της Κρήτης είναι τα έργα υποδομής. Ναι. Που είμαστε πίσω πολύ και πρέπει να κάνουμε προσπάθειες μεγάλες για να... γιατί όλα τα υπόλοιπα πάμε καλά. Εγώ να σας πω με κάθε ειλικρίνεια, ποτέ δεν είχαμε καμία αρμοδιότητα επί όλων των μεγάλων έργων της Κρήτης. Ποτέ. Ο Αλέξης Τσίπρας αποκάλυψε ότι πριν τις ευρωεκλογές θα βρεθεί και πάλι στο Ηράκλειο. Μόνο εγώ θα ξανάρθω για παραμονές των εκλογών στο Ηράκλειο. Ναι. Άρα εδώ τι θα κάναμε το ΒΑΧΑ. Θα έχει κυκλοφορία. Ο Πρωθυπουργός εγκαινίασε το τμήμα του βόρειου οδικού άξονα από τις Γούβες μέχρι τη Χερσόνησο, το οποίο παραδόθηκε στην κυκλοφορία πριν από λίγες ημέρες. Παράλληλα, εστίασε στο μεγάλο έργο του βόρειου οδικού άξονα. Πάντως είναι ένα έργο το οποίο το περιμένει με μεγάλη ανυπομονησία όλη η Κρήτη. Όλοι. Για εγγένεια βιτρίνας έκανε λόγο ο γραμματέας της Νέας Δημοκρατίας Λευτέρης Αυγενάκης. Από ό,τι φαίνεται, ο κύριος Τσίπρας και η ΣΥΝ αυτό ξεχνούν ή αποκρύπτουν πολλά. Δεν μπορούν όμως να αποκρύψουν το γεγονός ότι κανένα από τα έργα στα οποία σπέβδουν εν ώψη εκλογών να ποζάρουν για τη φωτογραφία δεν φέρει την υπογραφή τους. Αργότερα μέσα στην ημέρα, ο Αλέξης Τσίπρας θα εγκαινιάσει το ολοκληρωμένο υδραυλικό έργο στο φράγμα από Σελέμη. Η πρώτη ημέρα της περιοδίας του θα ολοκληρωθεί με τις επισκέψεις στο Δήμο Αρχάνων Αστερουσίων και στο Γουδέτσι, όπου βρίσκεται και το μουσικό εργαστήρι Λαβύρινθος. Ο κύριος Τσίπρας προφανώς οργανώνεται για τις επόμενες ημέρες. Αύριο θα μιλήσει σε μία ανοιχτή συγκέντρωση, σε κλειστό γήπεδο, αυτή είναι η ιδιαιτερότητα, στο κλειστό γήπεδο των Χανίων, προκειμένου να αναλύσει τα θέματα που αφορούν την περιοχή, αλλά και βεβαίως να παρουσιάσει τους υποψήφιους του ΣΥΡΙΖΑ στην Κρήτη, θα το συνοδεύουν δηλαδή. Λοιπόν, εμείς στο στούντιο έχουμε τον Διονύση Νασόπουλο, τον αρχισυντάκτη πολιτικού τμήματος
των νέων, τον καλωσορίζουμε. Καλό απόγευμα, καλή αρχή να πω. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Χρειαζόμαστε τις ευχές. Θα πάμε όμως, πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας με τον κύριο Νασόπουλο, θα πάμε στην αίθουσα σύνταξης, όπου ο Γιάννης Χριστάκος θα μας μεταφέρει τα τελευταία νέα από τη Νέα Δημοκρατία. Καλησπέρα. Άρχισε πάλι η μάχη του debate. Ένα ξαναζεσταμένο φαγητό. Τελειώσαν οι γιορτές, ήρθε πάλι στην επιφάνεια. Τι έχουμε? Έχουμε μία επιστολή που έφτασε πριν από λίγη ώρα στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας. Προήλθε από τον ΣΥΡΙΖΑ με υπογραφή της κυρίας Σβίγκου προς την κυρία Ζαχαράκη και με την οποία ζητάει να γίνει το debate μεταξύ των δύο πολιτικών αρχηγών, του Πρωθυπουργού, του Αλέξη Τσίπρα και του Κυριάκου Μητσοτάκη. Η απάντηση προς λίγων δευτερολέπτων, τώρα τη διάβαζα δηλαδή καθώς βγαίναμε στον αέρα, από την κυρία Ζαχαράκη προς την κυρία Σβίγκου με ανάλογη επιστολή. Θα σας το πω πολύ συνοπτικά. Λέει ότι ήδη η Νέα Δημοκρατία έχει τοποθετηθεί για το θέμα αυτό, καταθέτοντας πρόταση μομφής κατά του κυρίου Παύλου Πολάκη. Έτσι λοιπόν η πρόταση μομφής αυτή, αφού και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός είπε ότι θα τη μετατρέψει σε συζήτηση για πρόταση εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση, αυτομάτως μετατρέπεται σε ένα πολύ ωραίο τριήμερο debate εντός της Βουλής, εφόλης της ύλης. Και η κυρία Ζαχαράκη καταλήγει με μια προσωπική πρόταση προς την κυρία Σβίγκου, εφόσον το επιθυμεί, να πάνε να παρακολουθήσουν μαζί το debate αυτό από τα θεωρία της Βουλής. Συγγνώμη, το αντικείμενο του debate που ζητάει η κυρία Σβίγκου, ποιο μπορεί να είναι ακριβώς από τη στιγμή που υπάρχει η Βουλή? Δηλαδή δεν το καταλαβαίνει, δεν έχει πολύ νόημα. Τι ζητούσε ακριβώς? Έτσι ένα debate. Το κλασικό τηλεοπτικό debate που συνηθίζουμε να έχουμε πρώτων εκλογών. Δεν είμαστε σε προεκλογική περίοδο εθνικών εκλογών όμως. Είμαστε σε προεκλογική περίοδο κανονικά και θα μου επιτρέψει ότι η απάντηση της Νέας Δημοκρατίας είναι τουλάχιστον ελλιπής και ελληματική. Διότι το debate στην τηλεόραση είναι τελείως διαφορετικό πράγμα από αυτό που γίνεται από το βήμα της Βουλής. Εγώ πιστεύω πως ναι. Σαφώς. Αλλά τυπικά, αυτό που λέω είναι ότι τυπικά ανοίγουν συζητήσεις και ανοίγουν θέματα. Όχι, μα σε μια προεκλογική περίοδο, αυτό που προσπαθεί ο ένας να κάνει στον άλλον είναι να τον στριμώξει. Πάντως, Γιώργο, είναι μια πρόταση η οποία αφορά μόνο τους δύο. Δηλαδή, ακριβώς, από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ αποκλείονται τα άλλα κόμματα τα οποία είναι μέσα στη Βουλή εκλεγμένα. Ναι. Και θα μπορούσε να γίνει ένα debate, να ζητηθεί εν πάση περιπτώσει. Αλλά δεν θα είναι σαν των εθνικών εκλογών το debate. Όχι, τι συζητάμε, αλλά εντάξει. Αυτό που ζητάτε είναι μεταξύ ιδέες, των δύο αρχηγών. Εγώ εξακολουθώ να πιστεύω ότι ακόμα και αν αυτό συμβαίνει, που συμβαίνει προφανώς, η απάντηση της Νέας Δημοκρατίας δείχνει μια φοβική στάση. Ότι το αποφεύγει, ότι αποφεύγει την πρόκληση. Λοιπόν, αποφεύγει την πρόκληση, είναι φανερό. Θα μπορούσε σε αυτό το πεδίο ότι θα είμαστε οι δυο μας ως μονομάχοι να αναπτύξει την άρνησή της. Να πει ότι δηλαδή. Εσύ τι λες? Σε περίοδο εθνικών εκλογών πάντως δεν το έχει αρνηθεί για τις εθνικές εκλογές. Προφανέστατα, γιατί πριν τις εθνικές εκλογές έχει ένα θεσμικό χαρακτήρα. Γι' αυτό το λέμε. Γιάννη, ευχαριστούμε. Θα δούμε τώρα ένα βίντεο με μια δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη αφορά την μη κατάργηση του αφορολόγητου, που είναι το επόμενο πεδίο πάνω στο οποίο θα συγκρουστούν τα δύο μεγάλα κόμματα. Για να δούμε το βίντεο και επιστρέφουμε στο στούντιο για να συζητήσουμε τον κύριο Νασόπουλο. Χθες κατέθεσα δημόσια πρόκληση στον κύριο Τσίπρα να υποστηρίξει την τροπολογία μας για την κατάργηση της μείωσης του αφορολόγητου, το οποίο θα αρχίσει να ισχύει από 1η-1η 2020. Για να δώσω ένα παράδειγμα μόνο, ένας ταξιούχος με σύνταξη 750 ευρώ, ο οποίος σήμερα δεν πληρώνει καθόλου φόρο, από 1η-1η 2020 θα πληρώσει 442 ευρώ ετησίως φόρο. Ελπίζω όταν ο κύριος Τσίπρας τελειώσει επιτέλους τις διακοπές του με τον κύριο Πολάκη, να δεήσει να απαντήσει στην πρόσκληση μου. Θα δούμε αν θα απαντήσει ο Πρωθυπουργός. Νομίζω ότι η συζήτηση, κύριε Νασόπουλε, της Δευτέρας θα δώσει αυτή την ευκαιρία. Αναφισβήτητα, αλλά νομίζω ότι μέσα σε αυτό το πεντάωρο, εξάωρο το τελευταίο, έχουμε δει λίγο πολύ τους βασικούς άξονες στους οποίους θα κινηθεί αυτή η προεκλογική εκστρατεία.
τι έχουμε δει, έχουμε δει έργα πάντοτε σε μια προεκλογική περίοδο ξαφνικά ανακαλύπτουμε ότι η χώρα είναι ένα απέραντο εργοτάξιο. Ναι. Δεν είχε κορδέλες σήμερα, αλλά νομίζω ότι ο Αλέξης Τσίπρας μέχρι τις 26 Μαΐου θα βρει κάπου να κόψει και καμιά κορδέλα, θα επιθεωρήσει έργα όπου πηγαίνει, να δείξει ότι γίνεται δουλειά, ότι κινούνται τα κάτι πράγματα. Κάτι έκανε ο άθλιος υπουργός του. Επίσης νομίζω, γι' αυτό λέω μέσα στο 5-6 ώρες, αλλά 2-3 ημέρες θα έρχεται ένα αίτημα για debate ξανά και ξανά. Δεν ξέρω αν ισχύει η ρίση του Αλέφαντου, αν τον επικαλεστούν εκ νέου, διότι την προηγούμενη φορά τον είχαν επικαλεστεί. Έχετε δίκιο. Θα το ξαναδούμε. Βεβαίως, έχοντας κατά νου στο Μέγαρο Μαξίμου ότι έτσι στριμώχνουν τον Κυριάκο Μητσοτάκη και ότι η στάση του μπορεί να δείχνει μια ητοπάθεια, ελληματική ενδεχομένως η αντίδραση, όπως είπα εσύ. Εγώ πιστεύω πάντως, αν δούμε και την προϊστορία, ότι αυτός που ζητάει επιτακτικά debate είναι συνήθως αυτός που έχει το μειονέκτημα, έτσι, στην, ναι. Που θεωρεί ότι μπορεί να πιαστεί από αυτό, που μπορεί κάτι να... Να και αλλάξει αυτός που μέσα θεωρεί ότι διατρέπει στο σοου, Διονύση, ναι, να το σωστό, πούμε πάρα σωστό. Πολύ απλά. Το debate αυτή τη στιγμή δεν έχει καμία θεσμική ύπαρξη. Εγώ σε αυτή τη βάση αντιδρώ τόση ώρα που το συζητάμε. Πάντως και η προϊστορία πάλι μας... Υπάρχει η Βουλή, τα κόμματα αντιπαρατίθενται, ναι. Δεν είμαστε σε επίσημη προεκλογική περίοδο. Εγώ δεν θα διαφωνήσω... Η άποψη ότι θα κάνουμε debate οι δυο μας και όλοι οι άλλοι στην άκρη, επειδή είναι... Αυτό είναι, αυτό είναι το άλλο αφήγημα της δηλαδή... προσωπικής μονομαχίας, ή εγώ ή εσύ. Αυτό δεν αλλά... είναι όμως. Και αυτό το έχουμε δει στο παρελθόν. Να μετρηθούμε στην αυλή του σχολείου. Το έχουμε δει στο παρελθόν και εγώ δεν θυμάμαι να ανατρέπει τίποτα αυτό ήθελα να τέτοιο πω, πολιτικό κλίμα. Να μην ανησυχεί κανένας, είτε δεν γίνει το debate στο τέλος, ουδείς πρόκειται να χάσει, να κερδίσει κάτι παραπάνω από όλα. Αυτό. Έχουν συμβεί πολιτικές καταστροφές. Εκτός συνόρων, εδώ δεν θυμάμαι. Αλλά Γιώργο, ναι, θυμάσαι να έχει ανατραπεί τέτοιο πολιτικό κλίμα. Όχι. Του Δουκάκη ήταν μία χαρακτηριστική που θεωρείται ότι είχε επηρεάσει. Επίσης, εάν αφαιθούν οι δημοσιογράφοι να λειτουργήσουν εκτός των πλαισίων, ασφικτικών πλαισίων που βάζουν τα κόμματα και οι εκπροσωποί τους, μπορεί πράγματι να γίνει κάτι ουσιαστικό. Στο υπόλοιπο συμφωνούμε. Το τρίτο, για να κλείσω εγώ τουλάχιστον τον πρώτο μου κύκλο που είπα για αυτό το 5-6 ώρες, είναι αυτό που είδαμε και στο βίντεο με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος έβαλε στο τραπέζι πια και τα θέματα της οικονομίας με προτάσεις. Και είναι φανερό ότι αυτό είναι... Μια κίνηση που έχει συζητηθεί στον πρωινό καφέ του Σπυραιός, διότι η ατζέντα που είχε ο Αλέξης Τσίπρας ξεδιπλώσει ήταν οι παροχές και η παροχολογία που έχουμε μπροστά μας και λίγο πολύ έχει προαναγγελθεί και την ξέρουμε. Κάποια στιγμή, ενώ το βασικό αφήγημα του Κυριάκου Μητσοτάκη ήταν να φύγετε, ήταν αυτός φύγετε ο βασικός χθες, στόχος, πούμε, φύγετε χθες και ότι... Η πρόθεση είναι να φτάσουμε στις εκλογές προσπαθώντας να πείσουμε τους ψηφοφόρους να κινηθούν με τιμωρητική διάθεση. Είναι προφανές ότι κάποιοι έχουν εισηγηθεί στο επικοινωνιακό επιτελείο της Νέας Δημοκρατίας ότι καλό είναι αυτό, αλλά πρέπει παράλληλα να βάλουμε και κάποιες θετικές προτάσεις, να κάνουμε και εμείς μια δική μας ατζέντα κατά βάση οικονομικού περιεχομένου. Και κατά βάση και θετική, διότι είναι προφανώς, και η βασική κριτική που θετική με αρνητική γίνεται... ατζέντα, ιδίως στην οικονομία, δεν πάει κανένα σε κάλπες. Προφανώς, απλώς είναι και μια απάντηση στην βασική κριτική που γίνεται στην Νέα Δημοκρατία από το ΣΥΡΙΖΑ και όχι μόνο. Νομίζω ότι και το κίνημα αλλαγής λίγο τριγυρνάει γύρω από αυτή την κριτική στην Νέα Δημοκρατία. Ότι εσείς που εντάξει, πάση περιπτώσει δεν είστε και πάρα πολύ ευαίσθητοι για τα κοινωνικά θέματα, δεν έχετε και πάρα πολύ μεγάλη ευαισθησία για τα θετικά μέτρα, δεν είστε πολύ κοντά στην κοινωνία. Υπάρχει μια πραγματικότητα. Ποια είναι αυτή, ότι όταν τέθηκε και από το κίνημα αλλαγής, αλλά και εν συνεχεία από το ΣΥΡΙΖΑ, η Νέα Δημοκρατία κράτησε μια στάση προσεκτική. Δεν έμπαινε σε αυτή τη συζήτηση. Δεν μπήκε καθόλου στη συζήτηση. Γι' αυτό και η σχεδόν περιπεκτική δήλωση. Ανακοίνωση χθες του Κινάλ. Λίγο παραπάνω από το οποίο είχε φέρει προτασμό. Ναι, θα στείλουμε στον κύριο Μητσοτάκη την πρότασή μας που κάναμε και εκείνος δεν ακολούθησε. Σε κάθε περίπτωση, εγώ προεξοφλώ ότι τέτοιες κινήσεις αντίστοιχες, ανάλογες με αυτές για το αφορολόγητο, θα δούμε κι άλλες το επόμενο 20ήμερο από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας. Ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω, Διονύση, αν βλέπεις έτσι όπως εξελίσσεται αυτή η περίοργη προεκλογική περίοδος, γιατί μεσολάβησε και το Πάσχα, η χαλαρότητα αυτή, αν αυτό το πράγμα θα ανατραπεί ή έτσι θα πάμε στις εκλογές που έρχονται.
σε 25 μέρες. Έχω την, περισσότερο την εκτίμηση βλέποντας πρώτες κινήσεις και λιγότερο την πληροφόρηση ότι λίγο πολύ ο σχεδιασμός ο προεκλογικός, τουλάχιστον στο πεδίο των περιοδιών και των στοχευμένων κινήσεων, έχει ολοκληρωθεί από τα κόμματα. Δεν νομίζω ότι στο τελευταίο 20ήμερο θα ληφθούν οι αποφάσεις, εκτός και αν προκύψει κάτι εξαιρετικά επίγον ή έκτακτο. Είναι φανερό ότι ο Αλέξης Τσίπρας εστιάζει εκεί που θεωρεί ότι ήταν κάστρα του, η Κρήτη. Θα τον δούμε στη Δυτική Ελλάδα. Στην Κρήτη θα ξανάρθει, το είπε σήμερα. Νομίζω και σε αυτά που θεωρεί ότι είναι το ατού του, που είναι η δική του επικοινωνιακή παρουσία. Σωστό. Η κεντρική ομιλία θα γίνει στο Ηράκλειο. Θα προσπαθήσουν να τον βγάλουν όσο γίνεται περισσότερο στη Μακεδονία, που είναι μια μαύρη τρύπα για τον ΣΥΡΙΖΑ. Θα τον δούμε αρκετές φορές εκεί. Να πηγαίνει και... στη Μακεδονία να κάνει. Πρέπει να δείξει ομιλίες. Ότι είναι παρόν και ότι να συγκρατήσει και φαίνεται να φαίνεται κάπως παρακινδυνευμένο. Μπορεί να χαλάσει και το κλίμα στην υπόλοιπη Ελλάδα. Και θα δώσει, αυτό είναι μια πληροφόρηση που έχω, θα δώσει ιδίως την τελευταία εβδομάδα ένα βάρος στην Αττική, διότι η Αττική θα κρίνει πολλά. Θα βγει μπροστά να στηρίξει τη Ρένα Δούρου, διότι είναι ένα από τα μεγάλα στοιχήματα η Ρένα Δούρου. Μπορεί πριν ένα χρόνο να μην ήταν στο μυαλό του Τσίπρα ότι θα βάλει πλάτη και θα τρέξει για τη Ρένα για Δούρου. Τη Ρένα Δούρου. Για τη Ρένα Δούρου. Πολύ σωστά. Αλλά τώρα είναι αναγκασμένος να το κάνει, διότι έστω να πούμε ότι έχει ξεγράψει το Δήμο της Αθήνας που δεν τον είχε ή τους Δήμους Θεσσαλονίκης και Πειραιά που δεν τους είχε, από μία έννοια, την περιφέρεια Αττικής με κάποιον τρόπο πρέπει να δείξει, αν δεν την κερδίσει, τουλάχιστον ότι παραμένει μία ισχυρή πολιτική δύναμη. Διονύση Νασόπουλε, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ. Ήταν χαρά μας που σε είχαμε εδώ αυτή την πρώτη πρεμιέρα μας. Καλή συνέχεια. Και θα σε έχουμε και άλλες φορές, πρέπει να το πούμε στους τηλεθεατές μας. Ο Διονύση Νασόπουλος θα σχολιάζει αρκετά συχνά τις πολιτικές εξελίξεις εδώ στην εκπομπή μας. Ως άλλωστε, όπως το είπαμε, ως πολιτικός προϊστάμενος επικεφαλής του πολιτικού ρεπορτάζ των νέων, έχει έγκαιρη και έγκυρη ενημέρωση. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθουμε αμέσως μετά με τη Βενεζουέλα, το θέμα, το παγκόσμιο θέμα πια, γιατί εμείς εδώ οφαλοσκοπούμε, αλλά ο υπόλοιπος κόσμος ασχολείται με ζητήματα όπως αυτό της Βενεζουέλας και του τι συμβαίνει εκεί. Μάιο του 1995 ξεκινήσαμε αυτή την επιχείρηση, εγώ και ο αδερφός μου, να επισκευάζουμε παπούτσια. Τα επιδιωθωτήρια στην Ελλάδα είναι πολύ πιο εξελιγμένα σε σχέση με την Αυστρία και τη Βιέννη. Όμως εκεί έχουν κρατήσει πολύ την παράδοση, είναι πολύ στο παλιό στυλ, ενώ εμείς εδώ είμαστε πιο εξελιγμένοι και έχουμε έτσι νέες τεχνολογίες και νέα προϊόντα. Σε μεγάλο βαθμό, κατά το σύνολο, δεν επιθυμούν οι νέοι άνθρωποι να κάνουν τεχνικές δουλειές. Είναι όλοι ευπρόσδεκτοι να έρθουν όποτε θέλουν να μοιραστούμε αυτή την πληροφορία που έχουμε, έτσι ώστε να κάνουν πραγματικότητα το όνειρό τους ή να κάνουν να πραγματοποιήσουν μια δουλειά στην Ελλάδα.
Δεν χρειάζεσαι πολλά για να τα ξέρεις όλα, μία φορά το μήνα φτάνει. Downtown, το πιο επιδραστικό ελληνικό περιοδικό, αυτό το Σάββατο και κάθε πρώτο Σάββατο του μήνα με τα νέα Σαββατοκύριακο. Μαζί, μύθοι, θρύλοι και ιστορίες για τα κάστρα της Ελλάδας. Το βιβλίο που τιμήθηκε με το κρατικό βραβείο ταξιδιωτικής λογοτεχνίας σας ξεναγεί στην Ελλάδα του χθες. Και ειδικό ένθετο για τις αντικειμενικές αξίες και τους φόρους που θα πληρώσουν φέτος οι ιδιοκτήτες ακινήτων. Μόνο στα νέα Σαββατοκύριακο. Κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στα στούντιο του Undirect. Είναι μαζί μας ο κύριος Κωνσταντίνος Φίλης, διεθνολόγος. Τον γνωρίζετε, είναι μια από τις περιπτώσεις εκείνες που με λόγο στρωτό και κυρίως κατανοητό αναλύει τα διεθνή γεγονότα. Τον έχετε δει πολλές φορές στο Sky, φαντάζομαι. Έτσι δεν είναι, κύριε Φίλη, καλησπέρα. Μεταξύ άλλων, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, το θέμα που θα συζητήσουμε μαζί του είναι ό,τι συμβαίνει στη Βενεζουέλα. Πριν όμως ξεκινήσουμε τη συζήτηση αυτή, Τζίνα, θα πάμε στον συνάδελφό μας, τον κύριο Ζορμπά, στην αίθουσα σύνταξης, να μας ενημερώσει για το πώς εξελίσσεται η κατάσταση. Κύριε Ζορμπά. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση εξελίσσεται δραματικά, όπως και τις προηγούμενες ώρες. Απλώς. Μέχρι στιγμής οι νεκροί πρέπει να είναι τρεις. Και χρησιμοποιώ τη λέξη πρέπει για τον απλούστατο λόγο ότι μία 27χρονη γυναίκα επισήμως είναι νεκρή με σφαίρα που δέχτηκε στο κεφάλι, αλλά υπάρχουν ένας 14χρονος και ένας 16χρονος σε διαφορετικά σημεία του Καράκας που όπως αναφέρουν μη κυβερνητικές οργανώσεις έχουν βρει το θάνατο μάλιστα από στρατιώτες του Μαδούρο. Σταυρό, κανένας δεν μπορεί να Σταυρό, ξέρει αν είναι αλήθεια. Επειδή, πράγματι, επειδή έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα με την ενημέρωση με τις διαφορετικές πηγές που μία διαψεύδει την ακριβώς άλλη. Κάνε μια παύση να δούμε ένα βίντεο και ερχόμαστε πίσω σε ένα αμέσως. Διαδηλωτές στο Καράκας τρέχουν σκυφτοί για να κρυφτούν. Πίσω τους ακούγονται παρατεταμένοι πυροβολισμοί. Η ένταση επικράτησε για δεύτερη συνεχόμενη μέρα στην πρωτεύουσα της Βενεζουέλας, με αντικυβερνητικούς διαδηλωτές να συγκρούονται με άντρες των δυνάμεων ασφαλείας. Οι αστυνομικοί δεν περιορίζονται μόνο σε συλλήψεις. Οι εικόνες της βίας κατά των διαδηλωτών είναι σκληρές. Ένα τεθωρακισμένο όχημα με αντλία νερού έχει πάρει φωτιά, ενώ ο οδηγός του βρίσκεται εντός. Άλλα αποθούν τους διαδηλωτές, εκτοξεύοντας μεγάλες ποσότητες νερού. Υπάρχουν πολλοί τραυματίες που στις περισσότερες περιπτώσεις μεταφέρονται στα νοσοκομεία με μηχανάκια, ενώ κινητές ομάδες εθελοντών τους παρέχουν άμεση ιατρική βοήθεια. Μία 27χρονη γυναίκα είναι το πρώτο θύμα των βίαιων επεισοδίων των τελευταίων δύο ημερών. Η γυναίκα σκοτώθηκε από σφαίρα στο κεφάλι κοντά στην αεροπορική βάση στο προάστιο Λα Καρλώτα την Τρίτη. Σύμφωνα με τοπική μη κυβερνητική οργάνωση, ο θάνατός της διαπιστώθηκε στο νοσοκομείο όπου μεταφέρθηκε μετά τον τραυματισμό της. Ενώ το χάος στη Βενεζουέλα βαθαίνει, ο ηγέτης της αντιπολίτευσης, Χουάν Γουαϊδό, απίφθινε νέα έκκληση για γενική απεργία στη χώρα με σκοπό την εκδίωξη του πρόεδρου Νικολάς Μαδούρο από την εξουσία. Αύριο πρέπει να συνταχθούμε με την πρόταση για κλιμακωτές απεργίες με στόχο να πετύχουμε μία γενική. Όπως είπα από την αρχή, είμαστε μόλις στην αρχή της πίεσης, αλλά πρέπει να χτίσουμε τις βάσεις. Μεγάλες διαδηλώσεις πραγματοποίησαν και οι υποστηρικτές της κυβέρνησης της Βενεζουέλας, που δηλώνουν πιστοί στον πρόεδρο. Είναι η αντίδρασή μας στον αμερικάνικο υπεριαλισμό και τα σχέδιά του εναντίον της πατρίδας των Μπολιβάρ, Ζαμόρα και Τσάβες. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε τον διοικητή μας, τον πρόεδρο Νικολάς Μαδούρο. Ο ίδιος ο Μαδούρο βρέθηκε σε μία από τις συγκεντρώσεις για τον εορτασμό της Πρωτομαγιάς στο Καράκας, όπου κατηγόρησε εκ νέου τις Ηνωμένες Πολιτείες για διοργάνωση πραξικοπήματος εναντίον της κυβέρνησής του. Το πραξικόπημα που επιχειρήθηκε κατευθύνθηκε κατευθείαν από το Λευκό Οίκο και προσωπικά από τον Τζον Μπόλτον. Τον καταγγέλλω γι' αυτό.
Παράλληλα με την ένταση στη Βενεζουέλα, αυξάνεται και η ένταση στις σχέσεις μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ρωσίας, με την Ουάσιγκτον να κατηγορεί ευθέως τη Μόσχα για ανάμιξη. Νομίζω πως αυτό αντανακλά το ρόλο της Ρωσίας στη Βενεζουέλα. Δεν λέω πως πρόκειται για ιδεολογική διαμάχη, αλλά συμβαίνει στο δικό μας ημισφαίριο. Δεν είναι ένα μέρος στο οποίο θα έπρεπε να αναμειγνύονται οι Ρώσοι. Είναι λάθος τους και δεν πρόκειται να οδηγήσει σε βελτίωση των σχέσεων. Εξάλλου, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Μάικ Πομπέο ήδη δήλωσε πως η χώρα του θα μπορούσε να αναλάβει στρατιωτική δράση για να επιλύσει την κρίση στη Βενεζουέλα. Ταυτόχρονα κατηγόρησε τη Ρωσία και την Κούβα πως αποσταθεροποιούν τη χώρα μέσω της στήριξης που παρέχουν στον Νικολάς Μαδούρο. Ο Ρώσος ομολογός του, Σεργέι Λαυρόφ, ανταπάντησε πως η επιρροή των Ηνωμένων Πολιτειών στη Βενεζουέλα είναι καταστροφική και παραβιάζει το διεθνές δίκαιο. Την ίδια ώρα έγινε γνωστό πως ο Λεοπόλντο Λόπες, ένας εκ των ηγετών της αντιπολίτευσης που βρισκόταν σε κατοίκον περιορισμό από το 2014, βρίσκεται μαζί με την οικογένειά του στην πρεσβεία της Ισπανίας στο Καράκας. Διαδήλωση υπέρ της αντιπολίτευσης στη Βενεζουέλα πραγματοποίησαν πολίτες της χώρας που ζουν στην Ισπανία. Εκατοντάδες Βενεζουελάνοι συγκεντρώθηκαν μπροστά από την πρεσβεία της χώρας του στη Μαδρίτη και φώναξαν συνθήματα υπέρ του αυτοανακηρυχθέντα Προέδρου Χουάν Γουαϊδό, χαρακτηρίζοντας τα γεγονότα στο Καράκας ως άνοιξη της Βενεζουέλας. Η πολιτική τραγωδία σε όλο αυτό είναι ότι έχεις δύο πλευρές. Έχεις την πλευρά του Νικολάς Μαδούρο, που θα τα συζητήσουμε, με ένα λαό κάτω, περισσότερο από το 70% πια έφτασε κάτω από το όριο της φτώχειας. Από την άλλη πλευρά έχεις τον Μπόλτον, ο οποίος έχει μείνει σε εποχή, μια άλλη εποχή. Σου λέει αυτό είναι σε άλλο ημισφαίριο, μην ασχολείστε. Γιατί είναι στην εποχή ακόμα που στράνανε τους χάρτες στο τραπέζι και χωρίζανε τα τσιφλίκια. Για μένα το τραγικότερο είναι ότι ο πληθωρισμός αυξήθηκε τον προηγούμενο χρόνο 80.000%. Είναι απίστευτο. Αυτοί οι άνθρωποι ζουν, λέει, με 6 δολάρια το μήνα μισθό. Λοιπόν, αυτό κατά την άποψή μου είναι το σοβαρότερο. Κύριε Ζορμπά, ποιες λοιπόν είναι μετά την φημολογία αυτή για 3 νεκρούς, τι έχουμε άλλο που μπορείτε να μας μεταδώσετε και που να έχει εξελιχθεί τις τελευταίες ώρες? Το σίγουρο είναι ότι θα συνεχιστούν οι διαδηλώσεις και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Ο λαός έχει χωριστεί στα δύο. Όλοι έχουν τον εκλεκτό τους, είτε τον Μαδούρο είτε τον Γουαϊδό. Το θέμα είναι να επικρατεί η σύνεση, να μην να μην σκοτώνεται κόσμος. Αλλά δυστυχώς ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες μιλούν ότι κυκλοφορούν και ελεύθεροι σκοπευτές οι οποίοι παίρνουν θέσεις και πυροβολούν στον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ τον Σταύρο Ζορμπά και καλωσορίζουμε και πάλι τον κύριο Φίλη. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι το εξής. Επειδή οι εικόνες πολλές φορές είναι ίσως φουσκωμένες εισαγωγικά. Δεν απεικονίζουν την πραγματικότητα. Υπάρχει πραγματικά λαϊκή βούληση να φύγει ο Μαδούρο ή είναι ένα κατασκεύασμα όπως εκείνος διατείνεται των ξένων ειδησιογραφικών πρακτορείων και τηλεοπτικών σταθμών? Αυτό είναι κάτι, κύριε Παπαχρήστο, που δεν μπορούμε να το πούμε με βεβαιότητα, υπό την έννοια ότι και οι πληροφορίες που μας περιέρχονται είναι όχι με το σταγονόμετρο, αλλά δεν μπορεί κανείς να ξέρει αν είναι προϊόν προπαγάνδας ή αν αποτελούν μία πραγματικότητα. Αυτό το οποίο μπορούμε να πούμε είναι ότι σε αυτά που ορθά αναφέρατε, να συμπληρώσω ότι μιλάμε για μία χώρα η οποία έχει τα μεγαλύτερα εκτιμόμενα αποθέματα πετρελαίου παγκοσμίως και παρόλα αυτά υπάρχουν αυτά τα επίπεδα φτώχειας. Δεν είναι η μοίρα αυτών των χωρών, κύριε Φίλη, να έχουν πάρα πολύ μεγάλο φυσικό πλούτο και να καταλήγουν κάπως έτσι, αν συχνά, το πάμε ιστορικά. Συχνά συμβαίνει αυτό. Πρέπει να πούμε ότι όταν ο Τσάβες ανέλαβε την εξουσία, κρατικοποίησε την εταιρεία πετρελαίων, η οποία μέχρι τότε διαχειριζόταν τον ορυκτό πλούτο. Αυτή η κρατικοποίηση φαίνεται ότι δεν πήγε καλά. Και δεδομένου ότι αυτή η χώρα εξαρτάται κατά περίπου 80% από τις εξαγωγές υδρογόνων ανθράκων, ειδικότερα δε πετρελαίου, αντιλαμβάνεστε πώς έχουμε αυτό το οξύμορο από τη μία χώρα με ιδιαίτερο πλούτο, έτσι, φυσικά, να έχει τόση πολύ μεγάλη η πλειονότητα της, η συντριπτική πλειονότητα του λαού, να ζει, όπως ορθά αναφέρατε, κάτω από το όριο της φτώχειας. Φυσική πόρη, παιδιά, όπως Αφρική. Τώρα, με συγχωρείτε που θα το ανοίξω έτσι, αλλά εν πάση περιπτώσει ξαναλέω, είναι κάτι που δυστυχώς μας συμβαίνει. Υπάρχει αυτό που παρατηρούσαμε στις Σοβιετικές Δημοκρατίες, μια νομενκλατούρα η οποία να διαβεί πλουσιοπάροχα και ο υπόλοιπος λαός
να είναι στα όρια της φτώχειας και κάτω. Κομματική ολιγαρχία, κομματική, οικονομική. Όλο το πακέτο. Είναι ακριβώς όπως το λέτε. Αυτό είναι ούτως ή άλλως το αποτέλεσμα όχι μόνο της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Το βλέπουμε να συμβαίνει και σε πάρα πολλά καθεστώτα τύπου Μαδούρο που έχουν δικτατορικά χαρακτηριστικά από τη μία, είναι αυταρχικά στα όρια της δεσποτικότητας από την άλλη. Καθεστώτα λοιπόν τα οποία μία κλειστή κάστα γύρω από τον ηγέτη, που δεν ξέρουμε κατά πόσο και ο ίδιος ορίζει τις μοίρες της χώρας του ή και αυτός είναι μέρος ενός συστήματος. Ακριβώς. Μαζί με μια οικονομική ελίτ διαχειρίζονται τις τύχες της χώρας σε βάρος του λαού. Το θέμα όμως είναι ότι η Βενεζουέλα, παρότι είναι μια χώρα στη Νότια Αμερική περίπου 30 εκατομμυρίων, εξελίσσεται σε επίκεντρο του ανταγωνισμού μεταξύ Ρωσίας και Ηνωμένων Πολιτειών. Και εδώ τα πράγματα αρχίζουν να δυσκολεύουν έτσι περαιτέρω. Φοβάστε την αναβίωση ενός ψυχρού πολέμου, ας πούμε. Κοιτάξτε, με αφορμή τη Βενεζουέλα. Έχουμε ακούσει ψυχρό πολεμικό λεξιλόγιο πριν από δύο λεπτά στο βίντεο. Καταρχάς, είχαμε χθες μια πολύ έντονη, από ό,τι φαίνεται, συνομιλία μεταξύ των δύο Υπουργών Εξωτερικών, των ΗΠΑ και της Ρωσίας. Κατά δεύτερον, αυτό που ξέρουμε είναι ότι η Ρωσία έχει μεταφέρει μέχρι και στρατεύματα στη Βενεζουέλα και μάλιστα στρατεύματα από τη Συρία. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική πληροφορία, την οποία καλό είναι κανείς να την αξιολογήσει, διότι αυτό δείχνει ότι η Μόσχα είναι αποφασισμένη να στηρίξει το καθεστώς Μαδούρο και να το κάνει αυτό σε αντιπαραβολή με τις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες φαίνεται ότι είναι ικανές να αδειάσουν οποιοδήποτε σύμμαχό τους, πολύ περισσότερο υπό τη διοίκηση Τραμπ. Η Ρωσία τι λέει προς τον κόσμο, γιατί εδώ έχουμε ένα παιχνίδι και ουσίας αλλά και εντυπώσεων. Ότι εγώ είμαι σταθερός εταίρος και όπως θα κατάφερα στη Συρία να διατηρήσω τον Άσαντ στην εξουσία, με τη βοήθεια του Ιράν βέβαια και της Χεζμπολά, έτσι και στη Βενεζουέλα μπορώ να καταφέρω κάτι τέτοιο. Γιατί αν ο Μαδούρο κατορθώσει παρόλα αυτά κάτι που προς ώρας φαίνεται πιθανό, να διατηρηθεί στην εξουσία, αυτό θα είναι μία νίκη των Ρώσων, που μάλιστα οι ίδιοι Αμερικανοί, με τον τρόπο που διαχειρίζονται και επικοινωνιακά το ζήτημα, και αυτό που αναφέρατε πριν σε σχέση με τον Μπόλτον, αλλά και η αναγνώριση δημόσια του Μπόλτον ότι εμείς είχαμε τρεις ανθρώπους κοντά στο Μαδούρο, τον πρόεδρο του Συνταγματικού Δικαστηρίου, τον Υπουργό Άμυνας και ένα σύμβουλό του πιασμένους εντός και εκτός εισαγωγικών, οι οποίοι όμως λέει άλλαξαν άποψη κατόπιν παρέμβασης της Ρωσίας, όλο αυτό δείχνει, δημιουργεί ένα μύθο γύρω από τη Ρωσία ότι είναι σε θέση ακόμα και σε μια πολύ μακρινή περιοχή από αυτήν. Γιατί δεν μιλάμε για την Ουκρανία, δεν μιλάμε για την Γεωργία. Μην μας τα λέτε τόσο μιλάμε πολύ για τη Συρία, διότι, να είναι τόσο αποτελεσματική. Όπως ξέρετε, το πιο δημοφιλές πρόσωπο από ξένους ηγέτες στην Ελλάδα είναι ο Πούτιν. Λοιπόν, σωστά, αλλά επειδή εδώ πέρα. Επειδή εδώ τίθεται ζήτημα συμφερόντων, πολύ καλά κάνετε και το επισημαίνετε. Αυτή η αιώνια προσμονή και αναμονή του ξανθού γένους που θα έρθει να μας σώσει. Ιστορικά δεν έχει δικαιωθεί και δεν αναμένεται στο προβλεπτό μέλλον. Ένα τελευταίο ερώτημα που θέλω. Μισό λεπτό, Τζίνα. Ένα τελευταίο ερώτημα που θέλω να σας κάνω. Μέχρι πριν από μερικές ώρες, εκείνος που εμείς θεωρούσαμε ότι είναι ο ηγέτης της αντιπολίτευσης στο Βενεζουέλα ήταν ο κύριος Λεοπόλντο Λόπεζ. Αυτός λοιπόν βγήκε, τον είδαμε στα βίντεο, απλώς να σαπορτάρει τον Γουαϊδό. Ποια είναι η πραγματικότητα? Είναι ο μπροστινός του πρόεδρος της Βουλής ή απλώς πια παραμερίστηκε ο Λόπεζ και ανέλαβε ο άλλος? Ο Λόπεζ ήταν σε κατοίκον περιορισμό. Άρα ήταν πολύ συγκεκριμένα τα περιθώρια μέσα στα οποία μπορούσε να κινηθεί. Θα έλεγα σχεδόν ασφυκτικά. Ο Γουαϊδό φαίνεται, και αν κρίνουμε και από τον τρόπο που επιχείρησε αυτή την ανατροπή του Μαδούρο, να μην μπορεί να σηκώσει το βάρος. Αυτό το οποίο ανέλαβε με το να αυτοανακηρυχθεί σε πρόεδρο της χώρας και να αναγνωριστεί ως μεταβατικός πρόεδρος από τις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και από μια σειρά άλλων κρατών. Ο Γουαϊδό ούτως ή άλλως ήταν πρόεδρος Βουλής, αλλά δεν είχε κομματικό background. Όχι, και ερμήνευσε το Σύνταγμα με τέτοιον τρόπο, βγήκε μπροστά. Ο Λόπεζ πέρασε σε δεύτερη μοίρα. Τώρα όμως που ο Λόπεζ είναι εκτός του κατοίκων περιορισμού, βρίσκεται βέβαια από ό,τι φαίνεται στην πρεσβεία της Ισπανίας. Και μάλιστα οι γονείς του έχουν και ισπανικό διαβατήριο, οπότε αυτό διευκολύνει τον ίδιο. Ίσως να δυσκολεύει την ισπανική κυβέρνηση, που παρότι είχε αναγνωρίσει τον Γουαϊδό, διατηρεί διπλωματικές σχέσεις με το καθεστώς Μαδούρο. Αλλά πέραν αυτού, ίσως ο Λόπεζ από εδώ και πέρα να αναλάβει έναν λίγο πιο ενεργό ρόλο. Διπλωματικές και εμπορικές σχέσεις στην Ισπανία. Δηλαδή θα έχει ζήτημα, ακριβώς. Ακριβώς. Γιατί έτσι όπως τα παρατηρώ και εγώ, γιατί διαβάζω ή ακούω, νομίζω ότι ο κύριος Γουαϊδό μαδουροποιείται, είναι στα σπάργανα.
Μα εντάξει, τώρα στη λεπτομέρεια μπορούμε να κάνουμε μεγάλη κουβέντα. Στις δημόσιες ομιλίες του είναι κάπου εκεί δείχνει ότι πάει. Στις δημοκρατίες Λατινικής Αμερικής και στις καλές δημοκρατίες και στις καλές, εν πάση περιπτώσει, περιόδους που είναι πράγματι ένας τόπος που έχει ταλαιπωρηθεί πολύ πολιτικά. Οι ηγέτες είχαν λίγο και στοιχεία και λίγο μεσιανικά. Και λίγο βοναπαρτισμό υπήρχε, είναι ένα στοιχείο. Και έτσι αποτελεί μεγαλύτερη κοινωνική απήγηση. Αλλά στο τέλος της μέρας, αν μου επιτρέπετε και να κλείσω με αυτό, όποιος ελέγχει το στρατό σε τέτοιου τύπου καθεστώτα είναι αυτός ο οποίος μπορεί να ελέγξει τη χώρα. Όποιος ελέγχει το στρατό παντού. Εν προκειμένου, όσο ο Γουαϊδό, εν προκειμένου. Τώρα μην ανοίξουμε άλλο κεφάλαιο. Μετά τη Ρωσία πάμε στο ρόλο του στρατού. Αλλά όσο ο Γουαϊδό δεν μπορεί να ελέγξει τον πυρήνα του στρατεύματος των ενόπλων δυνάμεων, θεωρώ ότι ακόμα και αν είχε το 90% των Βενεζουελάνων μαζί του, θα ήταν πολύ δύσκολο να ανατρέψει το Μαδούρο. Κύριε Φίλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Πολύ κατατοπιστικά αυτά που μας είπατε απόψε. Υποθέτω ότι θα έχουμε τη χαρά να σας ξαναδούμε στα στούντιο του. Είναι και δική μου χαρά και ευκαιρία. Θέλω να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως λέγαμε, Τζίνα, η υπόθεση αυτή της Βενεζουέλας, έτσι όπως εξελίσσεται, νομίζω ότι κάποια στιγμή θα μας ακουμπήσει και εμάς. Λες, τι εννοώ, εγώ έχω μεγάλη αυτό, αγωνία γιατί θέλω πάρα πολύ να μάθω τι έχει γίνει με εκείνη τα φασόλια του κυρίου Παπά που είχε πάει να πάρει φασόλια αυτό, βασανιζωματικά. Δεν είναι μόνο τα φασόλια, είναι και άλλα προϊόντα. Έχεις από αυτό. Είναι και επίσης κάτι ταξίδια περίεργα, όχι μόνος του, δεν πήγε μόνος του ο κύριος Παπάς όπως έλεγες. Μα και για τα φασόλια ζαρζαβατικά μπρόκολα δεν είχε πάει με τον κύριο Αρτεμίου. Δεν είχε πάει με τον κύριο Αρτεμίου, αλλά είχε πάει και με άλλους. Και αυτό κάποια στιγμή θα μάθουμε ποιοι ήταν αυτοί οι άλλοι που συνόδευσαν τον σημερινό Υπουργό Επικοινωνιών και τι άλλο είναι. Ψηφιακής πολιτικής. Ναι, ότι όλα αυτά τα άσχετα τα επίπεδου Γενικής Γραμματείας Υπουργείου. Και διαστήματος. Είναι και διαστήματος. Δεν πρέπει είναι και διαστήματος. Λοιπόν, όσο εμείς συζητούσαμε την Τζίνα, είχαμε τη χαρά να υποδεχθούμε στο στούντιο τον κύριο Θόδωρο Παπαθεοδόρου, καθηγητή. Βέβαια. Και βουλευτή της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Στο νομό Αχαΐας. Και μέχρι τώρα και τώρα υποψήφιο στο νότιο τομέα. Με το κίνημα αλλαγής. Με το κίνημα αλλαγής. Καλορίζικος σταθμός. Ευχαριστούμε. Καλή αρχή και για τους δύο. Και αυτό το οποίο βλέπουμε είναι εξαιρετικά όμορφο και πάρα πολύ προηγμένο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα βελτιωθούμε κι άλλο, αυτό είναι βέβαιο. Άλλωστε αυτή είναι η πεποίθησή μας. Η επιδίωξή μας. Το ερώτημα που θα σας κάνω δεν είναι πολύ καλό. Δηλαδή, αρχίστε. Θα αρχίσω. Ενώ παρατηρούμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αποσαθρώνεται, αποσυσπυρώνεται, το παρατηρούμε στις δημοσκοπήσεις εννοώ, αυτός ο κόσμος που ήταν κάποτε δικό σας, που ήταν δηλαδή ανήκε σε αυτή τη λεγόμενη κεντροαριστερή παράταξη, που κάποτε λεγόταν ΠΑΣΟΚ, μετά στην κοινωνική, μετά στη Δημάρ, όλο αυτό το πράγμα, δεν επαναπατρίζεται. Γιατί συμβαίνει αυτό? Το είπατε πάρα πολύ καλά, υπάρχει μια μεγάλη κεντροαριστερή πλειοψηφία στην κοινωνία. Μάλιστα. Πολλοί από αυτούς, τους ανθρώπους, οι οποίοι ενδεχομένως στο παρελθόν απογοητεύτηκαν, να απίβδησαν, να μην συμφώνησαν με ορισμένες πολιτικές, στις τελευταίες εκλογές του 2015 επέλεξαν το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Βλέπουμε σήμερα ότι υπάρχει, ο ΣΥΡΙΖΑ μπαίνει σε μία βαθμία, κατά την άποψή μου, πολιτική απομόνωση. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν εμείς που προσπαθούμε να πείσουμε τον κόσμο αυτό, είναι όχι απλά να επαναπατριστεί. Θέλουμε να επανακτήσει την εμπιστοσύνη του στο ΠΑΣΟΚ και στο κίνημα αλλαγής. Δεν έχετε χρόνο όμως, δεν συμβαίνει αυτό. Είμαστε 24 ημέρες πριν από τις εκλογές. Νομίζω... και το ΠΑΣΟΚ είναι το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ Λόσα και λαθάνς. Το κίνημα αλλαγής. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό γίνεται βαθμία. Κύριε Παπαθεοδόρου, να σας πω ποια είναι η εντύπωση. Δεν θα βιαστώ να πω, να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Ναι. Εγώ δεν θα βιαστώ να πω ότι αποσαθρώνεται ή ότι, εν πάση περιπτώσει, θα το δούμε. Εγώ βλέπω αυτά θα μια φανούν. Απομόνωση στην κοινωνία. Όμως ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είχε σε καμία περίπτωση την κοινωνική βάση που είχε χτίσει το ΠΑΣΟΚ με τα χρόνια. Αυτό φαινόταν. Και ούτως ή άλλως δεν είχε και μια ταξική, αν θέλετε, μια πολιτική ταξική και μια απεύθυνση στη μεσαία τάξη συμπαγή. Ίσως χώρους εργασίας κλπ. Όλα αυτά τα οποία το ΠΑΣΟΚ τα είχε πάρα πολύ καλά. Ο κόσμος αυτός έφυγε. Έχει κάποια στελέχη, έχουν πάει εκεί. Εσάς
τι σας λένε, όλος αυτός ο κόσμος που εγώ θεωρείται ότι θα κινηθεί. Εγώ δεν αρνούμε την πραγματικότητα που περιγράφεται. Έχει πιεστεί μήπως θα πάει στη Νέα Δημοκρατία. Λέω το εξής όμως. Βλέπετε σε μεγάλους κοινωνικούς χώρους και επαγγελματικούς χώρους, την τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι. Είναι πολύ ζωντανό το κομμάτι της δικιάς μας παράταξης. Βλέπετε στο συνδικαλιστικό χώρο. Είναι πολύ ζωντανό το κομμάτι. Η πόλωση όμως στην κάλπη εκεί την ώρα πάμε τα πράγματα λοιπόν σε αυτό ζωρίζει, γιατί έχει σημασία. Όταν λέω να ανακτήσει ο κόσμος αυτό στην εμπιστοσύνη του στην πρόταση του κινήματος αλλαγής, σημαίνει ότι του ζητάμε να μας δώσει δύναμη, διότι είδε πώς εξαπατήθηκε από το ΣΥΡΙΖΑ, διότι είδε ότι όλα αυτά τα οποία πέρασε η χώρα τα τελευταία 4 χρόνια την έφεραν πολλά χρόνια πίσω. Δεν μπορούμε να ανατρέψουμε το γεγονός ότι για 100 χρόνια η δημόσια περιουσία θα είναι δεσμευμένη. Πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν που του λέμε είναι ότι θέλουμε και πάλι η δημοκρατική παράταξη να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο και αυτό που βλέπουμε στην κοινωνία είναι μια πύκνωση των τάξεων του κινήματος αλλαγής. Εμείς το βλέπουμε. Τι βλέπετε. Βλέπουμε μια πύκνωση γιατί των τάξεων. Γιατί δεν αποτυπώνεται στις δημοσκοπήσεις. Νομίζω ότι έχει, νομίζω, δεν αποτυπώνεται, δεν φαίνεται πουθενά. Νομίζω ότι όλο το τελευταίο διάστημα βλέπετε ότι βαθμία έχουμε αύξηση των ποσοστών. Υπάρχει μια σιωπηρή μέχρι σήμερα πλειοψηφία η οποία αυτό το οποίο νομίζω ότι θα κάνει να επιλέξει την τελευταία στιγμή. Είδαμε και στην εκλογή της Προέδρου αλλά και στο συνέδριο το τελευταίο μια μεγαλύτερη συσπήρωση. Το είδατε κι εσείς, το γράψατε κιόλας. Μια μεγαλύτερη συσπήρωση του κόσμου. Γιατί θέλει να ανακτήσει και πάλι και την περηφάνεια της παράταξης αλλά και το γεγονός ότι θέλει να παίξει ρόλο την επομένη των εκλογών. Εγώ θεωρείτε δεν σας ότι λέω η αποτυχία του project κινήματος αλλαγής, τουλάχιστον από το κίνημα αλλαγής όπως ήταν στην αρχή. Γιατί απέτυχε. Γιατί οι μισοί έχουν φύγει. Άρα κοιτάξτε, τα 3/4. Κοιτάξτε, έφυγαν όχι ο κόσμος, έφυγαν ορισμένοι οι οποίοι ήρθαν με συγκεκριμένο project, όπως το είπατε, στο κίνημα αλλαγής. Το project αυτό δεν τους βγήκε και κάποιοι έφυγαν. Αυτό είναι. Ακούστε το. Είναι ακριβώς έτσι που το λέω. Αυτό με κεντρίζει. Δηλαδή, πιστεύετε ότι εντάχθηκαν σε αυτή τη διαδικασία του κινήματος αλλαγής προκειμένου να το υπονομεύσουν από μέσα και μετά να φύγουν, αυτό μας λέτε. Εννοώ το εξής. Όταν κάποιος είναι υποψήφιος για να είναι ο ηγέτης αυτού του κινήματος αλλαγής, να είναι ο αρχηγός της παράταξης και μετά από πολύ μικρό χρονικό διάστημα βλέπει ότι αρχίζουν τα προβλήματα, ότι δεν έχει την προσωπική αξιοποίηση την οποία θα ήθελε και αποχωρεί και σε ορισμένες περιπτώσεις ανακαλύπτει όχι ότι έκανε λάθος, αλλά ότι είδε το φως του αληθινού στο ΣΥΡΙΖΑ, τότε μη μου πείτε ότι δεν υπήρχε προσωπικό project όταν ήρθε και ήταν υποψήφιος για τις εκλογές. Εάν ήταν να θέλει να αλλάξει τα πράγματα οποιοδήποτε από αυτούς που έφευγε, θα ήταν μέσα και θα είχε φτιάξει τις συνιστώσεις του, τη δυναμική του, έτσι ώστε να συμμετάσχει σε όλο αυτό το εγχείρημα το οποίο ζει και πάει καλά. Όταν βλέπω όμως ότι ορισμένοι οι οποίοι την προηγούμενη εβδομάδα της αποχώρησής τους ζητούσαν συγκεκριμένα πράγματα, δεν τα πήραν από την ηγεσία και ανακάλυψαν τις διαφωνίες τους, τότε θα μου συγχωρήσετε την έκφραση, αλλά το project το προσωπικό ήταν καθαρά συμφεροντολογικό. Αυτό αφορά και καλά έκαναν, σας από τη και καλά έκαναν που έφυγαν. Εγώ αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι οι διαφωνίες λύνονται με πλειοψηφίες και μειοψηφίες, δεν λύνονται με καταγγελίες οι οποίες κάποια στιγμή γελιοποιούν και τους ανθρώπους που τους κάνουν. Συνεπώς αυτό αφορά πριν, ξαναρωτάω να το κάνουμε συγκεκριμένο και τους πρώην συντρόφους σας από την Δημοκρατία. Αυτό το οποίο λέω είναι το εξής και είμαι ξεκάθαρος. Μιλάω για όλους αυτούς οι οποίοι με έναν τρόπο που θυμίζει γενίτσαρο αποχώρησαν για να βρουν το φως το αληθινό στο ΣΥΡΙΖΑ. Έχω την άποψη δε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν τους αξιοποιήσει. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να σας ρωτήσω εγώ είναι το εξής. Ζει η πολιτική πραγματικότητα με ένα ερώτημα. Mm-hmm. Πότε θα γίνουν οι εθνικές εκλογές. Ναι. Έχουμε τώρα πάνω από 1,5 χρόνο που οι εκλογές θα γίνονταν σε μερικούς μήνες και στο τέλος του χρόνου και μετά σε 6 μήνες και τα λοιπά. Φτάσαμε τώρα εδώ πέρα. Για να είμαστε βέβαια ειλικρινείς, αυτός που έχει το πάνω χέρι και είναι ο μοναδικός που έχει την πρωτοβουλία μας έλεγε πάντα ότι θα το κάνει κάθε Οκτώβριο. Και πρέπει να πούμε ότι ως εδώ, μέχρι τώρα που μιλάμε, έχει αποδειχθεί αληθινός, τουλάχιστον σε αυτό. Λέει ότι εγώ τις εκλογές θα τις κάνω στο τέλος της τετραετίας. Τι είναι αυτό που τον κάνει, πιστεύετε, να θεωρεί ότι μπορεί, ολοκληρώνοντας την τετραετία, να αλλάξει το κλίμα που έχει διαμορφωθεί στην κοινωνία. Έχω μια άποψη γι' αυτό και θα σας την πω αμέσως.
Από τη μία πλευρά θεωρώ ότι όπως βλέπετε χρησιμοποιεί ο κύριος Πρωθυπουργός πολλά επικοινωνιακά τεχνάσματα, υιοθετεί τον κύριο Πολάκη. Τον υιοθέτησε, πήγε να τον στηρίξει στην εκλογική του περιφέρεια. Παρεπιπτόντως την πρόταση Μομφής, το κίνημα αλλαγής, αν κατατεθεί από τη Νέα Δημοκρατία. Μα τώρα, νομίζω ότι η απάντηση είναι αυτονόητη όταν εμείς είχαμε ζητήσει την παρέτηση του κύριου Πολάκη και εγώ προσωπικά αρκετές φορές. Λέω όμως το εξής. Ο κύριος Πρωθυπουργός υιοθετεί τον κύριο Πολάκη γιατί απευθύνεται σε ένα ειδικό κοινό που του αρέσει η λούμπεν πολιτική συμπεριφορά και σου λέει ότι αυτό. Το κοινό το θέλω. Το θέλω. Άρα δεν τον εκφράζει τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Το μα είναι, είναι η ίδια όψη. Δεν είναι άλλη όψη. Τον υιοθετεί απολύτως. Και μάλιστα απέναντι στο κόμμα του έρχεται να πει ότι κοιτάξτε να δείτε, εγώ θα πάω και στην εκλογική του περιφέρεια να το στηρίξω. Χάσιμο χρόνο. Χάσιμο χρόνο είναι επίσης το γεγονός ότι προσπαθεί με προεκλογικές παροχές αυτή τη στιγμή να δηλώσει ότι μπορεί να αλλάξει την οικονομική ατζέντα σε μια οικονομία η οποία είναι σε κατάσταση στάσιμης χρεοκοπίας. Εσείς σας ψηφίσατε να έρθουν στη Βουλή. Έχω πει και έχουμε πει όλοι, έστω ένα ευρώ να δώσουμε στον κόσμο από αυτά τα πολλά ευρώ που του έχει πάρει ο κύριος Τσίπρας με την υπερφορολόγηση, θα το ψηφίσουμε. Μάλιστα. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. 3,6 ήταν το πλεώνασμα. Το υπερπλεώνασμα 4,2. 4,3. 3. Από πού βγήκε αυτό? Από τις επενδύσεις? Όχι. Από τη μείωση των δημοσίων επενδύσεων, από τη συρρήκνωση της εργασίας, από τη μεγάλη φορολόγηση. Από την τσέπη, που δεν από την τσέπη του φορολογούμενου πολίτη. Από το γεγονός ότι δεν πληρώνει το δεύτερο. Συντάξεις. Οι αγαπημένοι μας θεσμοί όμως και η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Ολυμπιακό Ταμείο. Γιατί αυτή τη στιγμή ο κύριος Τσίπρας δεν τους ενδιαφέρει πλέον. Έχει κάνει τη δουλειά που έπρεπε να κάνει. Έχει απαντήσει πολύ θετικά. Έχει απαντήσει πολύ θετικά. Ποιος άλλος θα έδινε για 100 χρόνια τη δημόσια περιουσία? Καμία ελληνική κυβέρνηση. Και στην εξωτερική πολιτική είδατε με τα Σκόπια τι έκανε, τι αποφάσισε και πόσα βραβεία και καλά θα λόγια θα το πάρει άκουσε. Το Όσκαρ και θα σκάσετε οι μερικοί μέλητες στην Αντιπολή. Κοιτάξτε να δείτε. Το Όσκαρ είπα το Νόμπελ. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι άλλο αυτό. Και τον έχετε υποστηρίξει κι εσείς. Είναι άλλο αυτό και άλλο να μιλάμε σήμερα για μακεδονική επικράτεια, μακεδονικό λαό και μακεδονικό κράτος, έτσι όπως επικράτησε μέσα στη συμφωνία. Όμως μία κουβέντα η οποία είναι σημαντική, τουλάχιστον για μένα. Αυτό το χαμένο χρόνο όλων αυτών των τελευταίων μηνών, όπου η οικονομία βρίσκεται σχεδόν σε κόμμα, όπου δεν έχουμε επενδύσεις, όπου δεν υπάρχει αύξηση της παραγωγικότητας, αύξηση του πλούτου. Πώς θα μπορέσει ή οποιαδήποτε αυριανή κυβέρνηση να ανακτήσει αυτό το χαμένο χρόνο? Ο κύριος Τσίπρας θα πάει μέχρι το τέλος, γιατί δεν θέλει να φύγει από την εξουσία. Και θα μετέλθει οποιοδήποτε μέσου για να μείνει την τελευταία μέρα στην εξουσία. Όχι για την εγκλητία εξουσία. Είναι όχι. Όχι. Διότι το project που έχει ο κύριος Τσίπρας είναι να τακτοποιήσει την αποχώρησή του από εδώ και πέρα. Δεν κάνει διαχείριση ήττας. Κάνει διαχείριση χρόνου. Εδώ θα διαφωνήσουμε. Εγώ πιστεύω ότι ο άνθρωπος αυτός έχει ένα ωφέλιμο προσδόκιμο στην πολιτική ζωή πάνω από 25 χρόνια. Μάλιστα. Άρα δηλαδή δεν τελειώνει εδώ. Τότε κάποιοι μήνες δεν θα του ήταν απαραίτητοι. Τσίπρας ήρθε για να μείνει. Εκτός και αν θα έπρεπε να σκεφτούμε ότι έρχεται ο χρόνος να κάνει ορισμένες αλλαγές στη δικαιοσύνη, στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Φοβάστε αυτό το άνοιγμα που κάνει προς το χώρο σας? Δεν είναι άνοιγμα, κύριε Παπαχριστού. Είναι τα αζήτα. Συγγνώμη. Έχει πάρει για πέστε τα. Για πέστε μου. Για πέστε μου. Να είμαι μαζί σας. Έχει κάνει άνοιγμα. Πέστε μου λοιπόν από αυτά τα στελέχη τα οποία προσετερήσει και το τελευταίο διάστημα, ποιο έχει είτε εκλογική είτε κοινωνική βάση. Ένα. Θα φανεί. Κανένα. Ο Στέφανος Τζουμάκας. Θα φανεί και θα κρυθεί. Ευχαριστούμε. Όσοι θα πολιτευτούμε σταυρό, επειδή σας πείραξε η λέξη αζήτητα, ξέρετε κάτι. Όχι, δεν με πείραξε. Είναι απλώς κάτι, ήθελα, το πήρα, είναι κάτι το οποίο το βλέπω όταν μονάδες αποχωρούν από ένα χώρο, αξιοποιούνται σε έναν άλλο χώρο και δεν έχουν την πολιτική αξιοπρέπεια της διαδρομής τους και την αλλάζουν, διότι θα πρέπει να πείσουν και τους άλλους, ελάτε να κόψετε και εσείς την ουρά σας όπως την κόψαμε κι εμείς. Αυτό είναι. Σταυρό αυτό και με το Σταυρό κρίνονται όλοι. Όλοι σας και αυτό νομίζω ότι θα το κρίνει ο ελληνικός λαός. Θα το λύσει εκεί. Κύριε Παπαθεοδόρου, ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Να επαναλάβουμε ότι ο κύριος Παπαθεοδόρου θα είναι υποψήφιος στο νότιο τομέα της δεύτερης περιφέρειας των Αθηνών. Τον ευχαριστούμε λοιπόν που ήρθε εδώ. Πρόσθεση. Να είστε καλά. Θα πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε αμέσως μετά.
ชื่อนายอัศดายุทธวิเศษพงศ์นะคะหรือว่าชื่อในวงการแดร็กควีนก็คือนาตาลีเพียแคมค่ะเป็นผู้ชนะแดร็กเรสไทยแลนด์คนแรกของประเทศไทยค่ะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังท้องถิ่นไทยค่ะ โลกมันเปิดกว้างมากขึ้นนะคะเราก็เลยอยากจะทลายอคติบางอย่างเพื่อทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยสามารถทำงานการเมืองได้เหมือนกันโดยที่อย่าไปใส่ใจว่าวันนี้เราเป็นเพศอะไรค่ะเพราะทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันในฐานะที่เป็นประชากรไทยคนหนึ่ง การเข้าถึงเนี่ยคือการส่งเสริมให้คนที่เป็น LGBTQ เนี่ยเข้าถึงศักดิ์และสิทธิ์ของตัวเองเช่นการรักษาโรคการสมัครงานหรือการเข้าถึงว่าเขาควรตระหนักและรับรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์หรือแม้กระทั่งการเทคฮอร์โมนอย่างถูกต้องนะครับมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้แต่เถียงไม่ได้ว่าสิ่งที่เราทำกับในกลุ่มอื่นๆที่ทำเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้พรีเซนต์ความเป็นแดร็กควีนอย่างเราซึ่งถือว่าน่าจะเป็นคนแรกของโลกนะฮะ Βήμα της Κυριακής παρουσιάζει ο έρος στη ζωή των αρχαίων Ελλήνων. Η δημιουργική δύναμη του έρωτα στη ζωή και στον πολιτισμό των αρχαίων Ελλήνων μέσα από τα κείμενα των σημαντικότερων Ελλήνων αρχαίων φιλοσόφων. Μαζί, γεύση γνώστης. Ένα πλούσιο τεύχος 150 σελίδων με ανοιξιάτικα μαγειρέματα. Μεγάλο αφιέρωμα στη φράουλα. Δροσερές σαλάτες, πρωτότυπες σούπες, σάλτσες για αλμυρές συνταγές και 20 λαχταριστά γλυκά. Από τάρτες και κέικ μέχρι μαρμελάδα και παγωτό. Ακόμη, υπέροχα λαδερά στο φούρνο. Και βιμαγκαζίνο. Μόνικα Μπελούτσι, η Ιταλίδα ντίβα, επιστρέφει. Μόνο στο Βήμα της Κυριακής. Επιστροφή στο στούντιο του Direct One και πάμε αμέσως στη Νίκη Ζορμπά στην αίθουσα σύνταξης, διότι το Μέγαρο Μαξίμου εξέδωσε ένα non-paper κατά τα Ιωθώτα. Εντάξει, είναι αυτά τα περίεργα. Καταρχάς, πριν από την Νίκη Ζορμπά, καλησπέρισμα την Άννα Μισέλα Σιμακοπούλου. Υποψήφια ευρωβουλευτή.
Υποψήφιοι ευρωβουλευτή. Σας ευχαριστούμε και για το ποδαρικό. Εμείς ευχαριστούμε σήμερα. Ναι. Πρώτα. Ναι. Καλή... Είναι η πρώτη κυρία. Είναι... Καλή επιτυχία. Εγώ κατάλαβα, δεν παρατήρησα ότι την πρώτη κυρία ευχαρίστησα ειδικά. Καλή επιτυχία σε ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία και σε εσάς σε εκλογές. Εγώ έχω ένα λόγο παραπάνω να είμαι πολύ κοντά στην κυρία Σιμακοπούλου, διότι καταγόμαστε από τα Γιάννα. Έτσι. Έχουμε δεσμούς. Επιτρέπετε να μεροληπτείτε. Επιτρέπετε. Θα μεροληπτήσω, θα φανεί στη συνέχεια. Λοιπόν, θα πάμε στην κυρία Τζορμπά, τη συνάδελφό μας. Η Νίκη ξέδωσε ένα non-paper το Μέγαρο Μαξίμου. Απαντάει στην ουσιαστική άρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη να αποδεχτεί το debate, την πρόταση για debate που του υπέβαλε ο ΣΥΡΙΖΑ μέσω της κυρίας Βίλου, σωστά. Άρνηση και τυπική ιδέα της κυρίας Ζαχαράκη, όπως απάντησαν οι δύο εκπρόσωποι μεταξύ τους. Σωστά. Μα στην πραγματικότητα είναι διπλό το χτύπημα που επιχειρεί η επικοινωνιακά κυβέρνηση και ΣΥΡΙΖΑ, γιατί αφενός το non-paper του Μεγάρου Μαξίμου απαντά στην πρόσκληση του Κυριάκου Μητσοτάκη για να υπερψηφίσει η κυβέρνηση την τροπολογία που αφορά στην κατάργηση της μείωσης του αφορολόγητου. Οι κυβερνητικές πηγές, το Μαξίμου, υπενθυμίζει ότι ο κύριος Μητσοτάκης το ίδιο είχε επιχειρήσει να κάνει και με την περικοπή των συντάξεων το καλοκαίρι του 2018. Λέει επί της ουσίας ότι πρόκειται για άσφαιρα πειρά, διότι έχει δεσμευτεί ήδη ο Αλέξης Τσίπρας ότι όσο παραμένει η κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να εφαρμοστεί το ψηφισθέν από την ίδια την κυβέρνηση, να θυμίσουμε, στο πλαίσιο της δεύτερης, για το κλείσιμο της δεύτερης αξιολόγησης μέτρο. Και λέει ότι θα πρέπει να κάνει υπομονή, θα ψηφιστεί στην ώρα του, όλα θα γίνουν στην ώρα τους, λέει η κυβέρνηση, και θα αναγκαστεί να τα ψηφίζει ένα-ένα, όπως και τα μέτρα ελάχιστα. Ναι, προφανώς, γιατί υπάρχει πρόγραμμα σε σχέση με τις παροχές, οπότε έρχεται ο Μητσοτάκης. Ειδικά για το αφορολόγητο. Ειδικά για το αφορολόγητο, στη συζήτηση που είχε γίνει στη Βουλή, ο κ. Τσίπρας είχε πει σχεδόν ευθέως ότι το τρενάρουμε τώρα. Άμα θέλετε να το τρενάρουμε κι άλλο, να μας ψηφίσετε στις εκλογές. Ναι, ναι, ναι. Υπάρχει πάντως μια πληροφορία, αν μου επιτρέπετε, που λέει ότι. Τι είναι η αντίληψη. Ναι, υπάρχει μια πληροφορία σύμφωνα με την οποία μέσα στο πακέτο των παροχών που διαβουλεύονται με, με τους θεσμούς, είναι και ενδεχόμενη νομοθέτηση, προνομοθέτηση της κατάργησης της του μέτρου του αφορολόγητου. Αλλά αυτό δεν πρόκειται να το δούμε και να το ξέρουμε νωρίτερα από 3 εβδομάδες περίπου από τώρα. Νωρίτερα από τις εκλογές. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, Νίκη. Γιατί, επειδή έχετε, ρωτώ ευθέως, γιατί έχετε ασχοληθεί με τα επικοινωνιακά της Νέας Δημοκρατίας, διατελέσατε μια περίοδο εκπρόσωπος, υπεύθυνη μάλλον του τομέα επικοινωνίας. Γιατί αρνεί το Κυριάκος Μητσοτάκης αυτή την πρόταση, πρόκληση για το debate. Δεν θα κάνουμε ό,τι θέλει ο κύριος Τσίπρας και όταν το θέλει ο κύριος Τσίπρας. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Ετοιμαζόμαστε τη Δευτέρα να κάνουμε. Σταθείτε, με συγχωρείτε. Ναι, παρακαλώ. Σου διακόψω. Βεβαίως. Λοιπόν. Δεν θα κάνετε ό,τι θέλει ο κύριος Τσίπρας. Ναι, εγώ όμως που είμαι ψηφοφόρος και έχω πλήρη άγνοια για τις θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας αναφορικά με τις ευρωεκλογές. Τι πιστεύετε για την Ευρώπη? Ναι. Πρέπει να είναι μια Ευρώπη δεξιόστροφη, μια Ευρώπη αριστερόστροφη. Τι θα είναι αυτό το πράγμα? Ναι. Δεν πρέπει να γνωρίζω τις θέσεις των δύο μεγάλων κομμάτων που έτσι κι αλλιώς θα αναμετρηθούν στη συνέχεια για την εξουσία στη χώρα. Πρέπει. Αλλά. Δεν έχει να. Τρεις μέρες τώρα στη Βουλή. Σε 3 εβδομάδες έχουμε εκλογές. Αυτό θα γίνει από Δευτέρα. Δευτέρα που ανοίγει η Βουλή έχουν εξαγγελθεί τα εξής. Εμείς θα καταθέσουμε μία πρόταση μομφής κατά του κυρίου Πολάκη. Μάλιστα. Έχει ήδη απαντήσει ο Πρωθυπουργός αυτό. Και ό,τι θα την μετατρέψει. Εγώ τον καλύπτω τον κύριο Πολάκη, βγάζω και φωτογραφίες μαζί του στην εκλογική του περιφέρεια. Θα το μετατρέψω σε ψήφο εμπιστοσύνης. Ναι. Τι σημαίνει τούτο? Σημαίνει 3 ολόκληρες ημέρες στη Βουλή. Debate. Θα κάνουμε debate. Με αποκορύφωμα debate μεταξύ του Πρωθυπουργού και του Αρχηγού της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης εφ' της ύλης για όση ώρα θέλουν. Ρωτώ λοιπόν, τι ακριβώς ζητάει ο κύριος Σίπρας? Κυρία Σιμακοπούλου, τι ζητάει? Έχετε debate, με τους δημοσιογράφους? Τίποτα. Απολύτως. Οι δημοσιογράφοι θα θέσουν τα ερωτήματα στον χρόνο που πρέπει. Βεβαίως. Και αν αφαιθούν, το είπα και προηγουμένως, Βεβαίως. Αν αφαιθούν ελεύθεροι να κάνουν τη δουλειά τους,
που θα παραχθεί ένα προϊόν το οποίο θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον από αυτές τις συζητήσεις στη Βουλή που είναι για βαθιά χασμουριτά που λέει. Πότε από την γίνονται debate? Πριν τις εκλογές. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, όταν θα έχουμε εκλογές θα γίνει debate. Δεν είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Οι ευρωεκλογές δεν είναι εκλογές. Δεν είναι... Μα δε... Γιατί ανταγωνίζονται ο κύριος Τσίπρας με τον κύριο Μητσοτάκη, ειδικά στις ευρωεκλογές. Συγγνώμη, ανταγωνίζονται ιδεολογικές. Μάλιστα. Τις οποίες εκπροσωπούν αυτοί που είναι στο ψηφοδέλτιο, στο ευρωψηφοδέλτιο. Άρα, εμείς είναι η σειρά μας να κάνουμε αυτή τη μάχη. Γι' αυτό είναι 42 άνθρωποι στο δικό μας ψηφοδέλτιο, 42 άνθρωποι στο ψηφοδέλτιο του κυρίου Τσίπρα. Γι' αυτό και ευελπιστώ ότι θα μας φιλοξενήσετε εδώ μεταξύ μας υποψήφοι για να αναπτύξουμε τις θέσεις του κόμματός μας. Δεν νομίζω τώρα ο κύριος Τσίπρας, κοιτάξτε, επειδή βρίσκεται σε δύσκολη θέση τώρα, προσπαθεί από κάπου να πιαστεί. Διότι πείτε μου εσείς τι θα πει μεθαύριο για να καλύψει τον κύριο Πολάκη. Θα μου πεις κάτι θα βρει να πει. Θα πει ότι δεν είναι ο Πολάκης το πρόβλημα της χώρας. Τα προβλήματα της χώρας είναι άλλα και εσείς αναγορεύετε το θέμα Πολάκη σε μείζον αντί να ασχοληθείτε με τα ζητήματα που θα σας πει ενδεχομένως για την υπόθεση της Νοβάρτης, για σκάνδαλα. Θα πει ό,τι θέλει να πει. Μα γι' αυτό το μετατρέπει και σε ψήφο εμπιστοσύνης. Γιατί το κάνει αυτό? Θα μπορούσε να τα πει αυτά για τον κύριο Πολάκη στην πρόταση μομφής. Γιατί? Γιατί όταν βυθίζεται το καράβι, τα ποντίκια αρχίζουν να πηδάνε από το καράβι. Λοιπόν, ποιοι θα ψήφιζαν υπέρ του κυρίου Πολάκη? Θα είχε πολλούς ανθρώπους να σηκωθούν στο βήμα της Βουλής και να υπερασπιστούν τη συμπεριφορά του κυρίου Πολάκη εν γέννη. Το ότι λέει ότι πρέπει τους δημοσιογράφους να τους βάλει 5 μέτρα κάτω από τη γη. Θα το υπερασπιστεί αυτό ή θα υπερασπιστεί αυτά που είπε για τον κύριο Κυμπερόπουλο? Ποιον θα βρει πρόθυμο να τα υπερασπιστεί? Εντάξει, δεν αντέδρασαν πάντως και ιδιαίτερα το προηγούμενο διάστημα. Εγώ νομίζω ότι είχαμε 5-6 διαφοροποιήσεις. Υφολογικού. Δεν άκουσα. Να σας το πω, αλλιώς. Ποιος βγήκε για να τον υπερασπιστεί τον κύριο Πολάκη? Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Μόνο. Γιατί είναι λίγο μόνος του σε αυτό. Και προσπάθησε και αναγκάστηκε μάλλον, γιατί προεκλογικές φωτογραφίες με τσικουδιές. Στην εκλογική περιφέρεια του αφεντικού του κυρίου Πολάκη έγιναν αυτά. Του κυρίου Ξανθού, που τι έκανε ο κύριος Ξανθός, τον άδειασε τον κύριο Πολάκη. Έσπευσε λοιπόν ο κύριος Τσίπρας σε τέτοιο σημείο να τον υπερασπιστεί μέσα στην εκλογική του περιφέρεια, να βγάλει φωτογραφίες για να δείξει ότι εγώ και ο Πολάκης είμαστε ένα και το αυτό. Σε αυτό δεν διαφωνήσω μαζί σας ότι είναι το ίδιο πράγμα, είναι το... ουσιαστικά οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Είχε και άλλες επιλογές ο Πρωθυπουργός. Θα μπορούσε να πει ότι εντάξει, ρε παιδί μου, αυτό ύφος δεν με εκφράζει. Ούτε καν αυτό. Εντάξει, νομίζω ότι μετατροπή σε πρόταση μου με εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση, νομίζω ότι έχει λήξει τη συζήτηση για το ποια είναι η σχέση. Είναι σαφής, εκεί υπήρξε η τάση. Σύμφωνοι. Πιο πολύ κάλυψη, πεθαίνει από κάλυψη. Είναι θεσμική ακριβώς. Το μέρο Μαξίμου, ο κύριο Τσίπρα, υποθέτουμε θα το σηκώσει και στη Βουλή τις επόμενες μέρες, τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ σας λένε: έχετε έρθει εσείς στη Νέα Δημοκρατία τώρα και προτείνετε διάφορα θετικά αντίμετρα. Μάλιστα. Το αφορολόγητο, τον ένφια. Ναι. Και έρχονται και σας αντιστρέφουν το ερώτημα το οποίο εσείς, και όχι μόνο εσείς, και όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης έκαναν τα προηγούμενα χρόνια. Πού θα βρείτε τα χρήματα? Έχουμε μέσα σε αυτό το κλίμα. Και να χρηματοδοτήσετε με αυτά τα πακέτα. Ναι. Έχουμε μέσα σε αυτό το κλίμα και τους θεσμούς να πέφτουν ξαφνικά από τα σύννεφα ότι το υπερπλεώνασμα κλπ. Φτιάχτηκε από περικοπές στις δημόσιες επενδύσεις και από τα ληξιπρόθεσμα. Μια στάση πληρωμόνου της ουσίας που έχει κάνει το κράτος προς ιδιώτες. Υπερφορολόγηση και στάση πληρωμόνου. Αυτά είναι τα συνθετικά στοιχεία του υπερπλεωνάσματος και του πλεωνάσματος. Δηλαδή. Μέσα σε όλο αυτό το κλίμα λοιπόν, εσείς. Τι απαντάτε, διότι το ίδιο ερώτημα θα σας το κάνουν πολίτες. Εμείς ότι απαντάμε... έχουμε ακούσει, μας υπόσχεται, μας υποσχέθηκε ο άλλος. Υπάρχει μία βασική διαφορά σε αυτά που με ρωτάτε. Δεν είναι η πρώτη φορά που ο κύριος Τσίπρας υπόσχεται τέτοια πράγματα. Αυτή είναι η βασική διαφορά. Υποσχέθηκε το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Υποσχέθηκε το παράλληλο πρόγραμμα. Και τώρα ήρθε και νομοθέτησε τα ακριβώς αντίθετα και τώρα υπόσχεται ότι θα τα ξενομοθετήσει. Τώρα όμως με εσάς να βρίσκεστε μπροστά στις δημοσκοπήσεις, το βαλάκι πλέον για τις εξηγήσεις, για το πώς θα γίνουν αυτά τα πράγματα, για τις εξαγγελίες αυτές. Κανένα θέμα. Καταρχάς εμείς δεν υποσχόμαστε όλα αυτά τα οποία λέει ο κύριος Τσίπρας γενικώς. Mm-hmm. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει κάνει πολύ συγκεκριμένες και λελογισμένες και κοστολογημένες και ρεαλιστικές
υποσχέσεις, οι οποίες έχουν σχέση με το επίπεδο του έμφυα, έχουν σχέση με το φόρο στα μερίσματα, έχουν σχέση με τη φορολογία, σε ένα βάθος χρόνου, τα οποία έχουν κοστολογηθεί και τα οποία προκύπτουν ότι γίνονται. Είστε αισιόδοξοι, γιατί φαίνεται ότι στην οικονομία και το παγκόσμιο κλίμα είναι πάρα πολύ κακό, το οποίο ξέρουμε ότι στην ανάπτυξη επηρεάζει και μας δημιουργεί το καλύτερο κλίμα, εν πάση περιπτώσει, για να πάρουμε εμπρός με τον τρόπο που η Νέα Δημοκρατία δηλώνει και πώς θέλει να πάρουμε εμπρός. Και επίσης υπάρχουν και πάρα πολλά έκτακτα καπέλα και πράγματα που έρχονται, είναι τα αναδρομικά. Είναι πολλές οι προκλήσεις για την επόμενη μέρα. Είμαι απεσιόδοξη όσον αφορά στο ότι ο κ. Τσίπρας θα φύγει γρήγορα, διότι δεν θέλει. Δηλαδή θέλει να κάτσει μέχρι τον Οκτώβριο. Μέχρι τον Οκτώβριο. Ωραία. Πόσο να φύγει, κάθε μέρα που περνάει είναι ζημιά. Αυτό είναι, ισχύει από την πρώτη στιγμή. Κάθε μέρα περνάει, γίνεται μια ζημιά. Να σας πω κάτι, καμιά φορά σκέφτομαι, όταν ήμουν καλή ώρα εκπρόσωπος τύπου και ήμουν σε διάφορες συζητήσεις και γινόταν, εμείς κάναμε το αντίθετο ερώτημα που μόλις μου κάνατε. Έλεγα σε αυτούς, λέει, πού θα τα βρείτε τα χρήματα για να κάνετε αυτά τα πράγματα. Ναι. Και με κατηγορούσαν, αν θυμάστε, μας κατηγορούσαν ότι προεκλογικά κάναμε τη λεγόμενη εκστρατεία του φόβου. Mm. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να τρομάξουμε τον κόσμο, τι θα συμβεί αν έρθει ο κύριος Τσίπρας. Ναι. Αν λοιπόν τότε εγώ είχα πει ότι, ξέρετε, θα έρθει ο κύριος Τσίπρας, θα κλείσουν οι τράπεζες, μετά από 4 χρόνια θα έχουμε capital controls, μετά από 4 χρόνια θα έχουμε ένα μνημόνιο, θα έχουμε χρεωθεί 100 δις, θα έχει υποθηκευτεί όλη η ελληνική περιουσία και θα έχουμε δώσει μακεδονική γλώσσα για 100 χρόνια, μακεδονική γλώσσα και, και εθνότητα με μια συμφωνία των Πρεσπών, ξέρετε τι θα λέγατε. Θα λέγατε στον κύριο Σαμαρά τότε να έρθει με ένα ζουρλομανδία να με πάρει από το πλατό. Αυτό θα λέγατε. Λοιπόν, τώρα ο κύριος Τσίπρας κάνει αυτό το μόνο που ξέρει να κάνει. Show, φιέστες, επικοινωνία. Γι' αυτό ζητάει και debate στα κανάλια. Και αυτό δεν είναι μορφή προς εσάς. Νομίζει ότι αυτό είναι το ανταγωνιστικό του πλεονέκτημα. Γιατί στη Βουλή θα είναι 100 βουλευτές που θα λένε κάτι άλλο. Έχει ένα πλεονέκτημα, το έχει πάντως. Έχει μια άνεση. Με ρωτάτε ότι αν είναι επικοινωνιακό. Τώρα, επειδή είσαστε σε αυτό το χώρο, ναι, δεν είναι επικοινωνιακός. Είναι πάρα πολύ πιο εύκολο και απλό να λες ψέματα. Είναι πάρα πολύ πιο εύπεπτο. Άρα ναι, έχει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Λέει ψέματα ξεδιάντροπα. Τώρα με ρωτάτε αν τα λέει με ωραίο ύφος. Τι να σας πω και τι σημασία έχει αυτό στη τελική. Ο κόσμος ξέρει πάντως ότι λέει ψέματα. Εγώ σας το εγγυώμαι. Ξέρετε, δεν ξέρω, δεν είμαι δημοσκόπος. Το δυστυχώς είναι ότι πάρα πολλοί κόσμος είναι στην φιλοσοφία ότι όλοι μας είπαν ψέματα τελικά. Και όλοι λένε ψέματα τελικά. Αυτό σας τροματίζει. Ναι, με τροματίζει η ισοπαίδωση. Παρότι εγώ δεν έχω κανένα λόγο να υπερασπιστώ το παλιό πολιτικό σύστημα, αλλά όχι, δεν ναι, με τρομάζει η ισοπαίδωση. Αλλά επειδή έχω γυρίσει σχεδόν όλη την Ελλάδα 2 φορές τώρα στον δρόμο προς τις ευρωεκλογές, σας λέω με μεγάλη βεβαιότητα ότι ο κόσμος έχει απολύτως καταλάβει ότι το μέγεθος του ψέματος του κυρίου Τσίπρα είναι άνευ προηγουμένου. Και δεν πιστεύει τίποτα από αυτά που λέει. Κυρία Σμαργοπούλου, σας θυμίζω ότι προεκλογικά, μάλιστα, το 2015, μάλιστα, του έλεγαν στον δρόμο. Ναι. Και έχει αποτυπωθεί αυτό, ναι, και σε βίντεο κλπ. Ότι 2 μόνο από τα 10 να κάνεις, εσύ είσαι. Μόνο αυτό θέλουμε. Ναι. Αυτό, ναι, δεν έχει αντιστραφεί. Εγώ νομίζω... Εξακολουθεί να υπάρχει σε έναν κόσμο ο οποίος πιστεύει ότι βρήκε δυσκολίες, ότι παρόλα αυτά κατάφερε να μας βγάλει από τα μνημόνια. Υπάρχει αυτή η συλλογιστική. Είναι μια συλλογιστική που νομίζω ότι πρέπει να σας απασχολήσει. Με συγχωρείτε, αλλά διαφωνώ μαζί σας. Δηλαδή, ο κόσμος νομίζω ότι έχει καταλάβει ότι όχι τα 2 δεν έκανε από αυτά. Έκανε 10 άσχημα. Απλώς υπάρχει μια μερίδα του κόσμου που αυτή τη στιγμή έχουν βολευτεί από διάφορα πράγματα. Σας το λέω εθαρσώς. Εγώ αυτό βλέπω. Ας πούμε, γύρω από το προσφυγικό. Εγώ ήμουν τώρα στη Μυτιλίνη. Λοιπόν, γύρω από το προσφυγικό, ενώ έχει καταστραφεί, έχει καταστραφεί, ας πούμε, η τοπική επιχειρηματικότητα και άπειρα πράγματα. Υπάρχει όμως γύρω από το προσφυγικό μία ομάδα ανθρώπων οι οποίοι βιοπορίζονται από αυτό το πράγμα. Υπάρχει μία ομάδα ανθρώπων οι οποίοι είναι τακτοποιημένοι μέσα στο σύστημα, σαν μετακλητοί, παίρνουν δουλίτσες, βγάζουν λεφτάκια. Ναι, καλά, ναι. Αυτοί λοιπόν. Γίνεται μία τοπική θα οικονομία. Σου πούνε, όχι εκεί μόνο, γενικώς μέσα στο σύστημα. Με ανθρώπους στη μέση δυστυχισμένους, οι οποίοι οφείλουν να είναι σε δική μας. Υπάρχει λοιπόν αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι θα σου πούνε ότι ο Τσίπρας έκανε 50, όχι. Είναι Θεός. Βέβαια. Κυρία Σμαργοπούλου, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την ωραία κουβέντα. Καλή επιτυχία. Σας εύχομαι τα καλύτερα. Δεσμευόμαστε ότι μέχρι τις εκλογές σας έχουμε πάλι μαζί. Να είστε καλά. Πρέπει να κάνετε και debate για τις ευρωεκλογές. Ναι, και πρέπει και για το προσφυγικό, βέβαια, ειδικά για τις ευρωεκλογές, να αφιερώσουμε χρόνο. Γιατί είναι ένα θέμα που περνάει από την Συμφωνώ Ευρώπη. Πολύ. Ευχαριστούμε πάρα Εγώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Επιστρέφουμε στο στούντιο με την Τζίνα Μοσχολιού.
διότι το επόμενο θέμα μας είναι καθαρά οικονομικό. Αφορά την περίφημη εξαγγελία για τις 120 δόσεις. Θα δούμε ένα σχετικό βίντεο και αμέσως μετά η Ελένη Στεργίου θα είναι στο στούντιο εδώ μαζί μας για να συζητήσουμε τα σχετικά με τη ρύθμιση αυτή. Από την έκβαση των διαπραγματεύσεων της κυβέρνησης με τα τεχνικά κλιμάκια των θεσμών θα εξαρτηθεί τελικά το πότε θα κατατεθεί στη Βουλή η ρύθμιση για τις 120 δόσεις και το πακέτο ελαφρύνσεων που έχει εξαγγείλει η κυβέρνηση. Το Μέγαρο Μαξίμου επιδιώκει να έρθει η ρύθμιση πακέτο για τις οφειλές προς τα ταμεία και προς τις εφορίες, ενώ οι Βρυξέλλες επιμένουν ότι η ρύθμιση για τις εφορίες θα πρέπει να θέτει εισοδηματικά αλλά και περιουσιακά κριτήρια. Στόχος της ελληνικής πλευράς να μπορούν να ρυθμίσουν τις οφειλές τους σε έως 120 δόσεις όλα τα νοικοκυριά που έχουν ετήσιο εισόδημα κάτω από 10.000 ευρώ. Όσο αυξάνεται το εισόδημα, τόσο θα μειώνεται ο αριθμός των δόσεων. Αισιόδοξος ότι στην παρούσα φάση μπορούν να υλοποιηθούν οι προεκλογικές εξαγγελίες, εμφανίστηκε ο Υπουργός Οικονομικών Ευκλήδη Τσακαλώτος, μιλώντας σε ραδιοφωνικό σταθμό της Πρέβεζας. Εμείς αυτά που υποσχεθήκαμε το Σεπτέμβριο του 2015 στις εκλογές, νομίζω ότι τα κάναμε. Σιγά σιγά βγήκαμε από το μνημόνιο, έχουμε πρόσβαση στις αγορές, δεν μειωθήκαν οι συντάξεις. Ό,τι ανακοίνωσε ο Αλέξης ο Τσίπρας στη ΔΕΘ έγινε πράξη. Είμαστε σε θέση να σχεδιάσουμε και το μέλλον. Στο πλαίσιο των διαβουλεύσεων για το προεκλογικό πακέτο εξετάζονται εξάλλου μειώσεις συντελεστών ΦΠΑ και φόρου εισοδήματος, μειώσεις στους ειδικούς φόρους κατανάλωσης των καυσίμων, νέες διαρθρωτικές παρεμβάσεις στις διατάξεις για την επιβολή του ΕΝΦΙΑ και επαναφορά της έκπτωσης 1,5% ή 2% σε περίπτωση εφάπαξ εξόφλησης του φόρου εισοδήματος. Θεωρητικά μέσα σε αυτή τη ρύθμιση, από ό,τι ακούγεται, θα μπαίνουν όλες οι οφειλές προς τα ασφαλιστικά ταμεία. Απλά το κρίσιμο σημείο είναι να δούμε μέχρι ποια χρονιά θα μπορούν να συμπεριληφθούν στη ρύθμιση αυτή. Το κρίσιμο ερώτημα είναι τι θα γίνει με το 2017, που είναι χρονιά που έχει καθαριστεί για τον νη ταμείο ΕΦΚΑ. Πολλά θα κριθούν τελικά και από τις διαπιστώσεις των εκπροσώπων των θεσμών, οι οποίοι καταφθάνουν την ερχόμενη Δευτέρα στην Αθήνα. Επιστρέφουμε λοιπόν στο στούντιο. Η Ελένη Στεργίου είναι εδώ. Τι θα γίνει με αυτή την... Καλησπέρα, καλώς ήρθες. Θα σε έχουμε πολύ συχνά εδώ να συζητούμε διάφορα πολιτικά και άλλα. Εδώ την απειλήσω πολλάκι και δεν μας από μένα. Λοιπόν, για πες μας για την ρύθμιση αυτή, την πολύφερνη, θα έρθει, πότε έχει θα έρθει. Αρκετά το κυβερνητικό επιτελείο σε αυτή τη ρύθμιση. 120 δόσεις είναι... Θα αφορά μόνο τις οφειλές στο δημόσιο ή και τα ασφαλιστικά ταμεία. Λοιπόν, έρχονται οι θεσμοί. Είμαστε ακόμα σε μνημόνιο, από ό,τι φαίνεται, και έρχονται οι θεσμοί 6 Μαΐου. Θα συζητηθούν όλα στο τραπέζι για να κλείσει. 6 αυτό Μαΐου, το οποίο, οι πρώτες πληροφορίες, δηλαδή. Ναι. Οι πρώτες πληροφορίες αναφέρουν ότι μάλλον θα έρθουν 120 δόσεις για τα ταμεία ξεχωριστά νωρίτερα και μετά 120 για την εφορία. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή όλα θα συζητηθούν στο τραπέζι και υπάρχει μια διάθεση κάπως να τα βρουν οι δύο πλευρές, έχουμε και ευρωεκλογές. Μια διάθεση εξαπερδέψει μία από την άλλη. Ακριβώς. Έχουμε ευρωεκλογές. Θέλουμε κάπως να τα βρούμε και οι δύο. Είναι ένα success story η Ελλάδα, όσο γίνεται να το πουλήσουμε. Success story είναι πολύ δύσκολο να δούμε, αλλά... Success story η Ελλάδα θα είναι, αν δεν χρειαστεί να ξανασχοληθούν μαζί της τα επόμενα 20-30 χρόνια. Ναι. Τέλος. Μέχρι τότε, επειδή δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα γίνει... 20-30 χρόνια. Εντάξει, είπα να με γλυκιά. Δεν μπορούμε να ξέρουμε σε ένα μήνα τι θα γίνει. Προτείνω να είμαστε λίγο επιφυλακτικοί. Λοιπόν, οι 120 δόσεις είναι ένα προεκλογικό μέτρο. Να ανεβάσουμε λίγο τις μετρήσεις. Τελευταίες μετρήσεις. Βέβαια, και ένα μέτρο που ο κόσμος περιμένει πάρα πολύ. Πάρα πολλοί κόσμος περιμένουν. Έτσι. Οι τελευταίες μετρήσεις. Να φροντίσει λοιπόν το δημόσιο πριν ασχοληθεί με τις οφειλές των άλλων, βέβαια, να ασχοληθεί και με τις δικές του. Αυτές που έπρεπε να έχει μηδενίσει το Δεκέμβριο του 2018. Ωραία. Λοιπόν, οι τελευταίες μετρήσεις, έλεγα, απεικονίζουν μια εικόνα για την κυβέρνηση. Μάλλον κακή. Ειδικά δε όταν οι μετρήσεις αυτές γίνονται από φιλοκυβερνητικά μέσα, είναι ακόμα χειρότερα φαίνεται τα πράγματα. Από δημοσκοπικές εταιρείες, βέβαια. Ναι. Τους έχει ανατεθεί από...
Ακριβώς. Από μέσο που, που ανήκει σε ευρωβουλευτή και υποψήφιο ευρωβουλευτή. Καλή ώρα που το κύκλωσα. Το Στέλιο Κουλουμπλού είναι το TVX. Κάνει διαχρονική τη δημοσκόπηση. Δηλαδή το συγκεκριμένο site, το Παλμός Ανάλυσης. Ο Παλμός Ανάλυσης το κάνει και δείχνει ότι η Νέα Δημοκρατία προηγείται του ΣΥΡΙΖΑ κατά 6,5 μονάδες αν οι εκλογές για τις ευρωεκλογές γίνονταν αύριο. Σωστά. Σωστά. 6,5%. Αναφέρει ότι κλείνει η ψαλίδα όσο περνάει ο καιρός. Ωστόσο, να σημειώσω ότι η προηγούμενη έδειχνε 6,7. Κλείνει. Κατά μία έννοια. Ναι. Δηλαδή το Νοέμβριο έγινε η προηγούμενη σύμφωνα με την... 0,2 δηλαδή είναι το κλείσιμο της ψαλίδας. Φαίνεται ότι προσπαθούν... Σαν ασπιρίνη ακούγεται αυτό. Ναι, να γίνει μια διαχείριση μιας κατάστασης, να ξορκίσουν λίγο το κακό, δηλαδή την κακή εικόνα, ότι τελικά ίσως και οι 6,5 μονάδες ή 7 μονάδες δεν είναι και τόσο κακό. Είναι αναστρέψιμο. Είναι μια βιώσιμη... Είναι μια διαφορά αναστρέψιμη. Εντάξει, νομίζω ότι ούτως ή άλλως στο Μέγαρο Μαξίμου... Να χωνέψουμε λίγο αυτή τη διαφορά. Ακριβώς, μέσα στο Μέγαρο Μαξίμου αυτή τη στιγμή γίνεται διαχείριση της επόμενης μέρας και το επόμενο διαστήματος από τη μία και του Αλέξη Τσίπρα αλλά και για την κυβέρνηση, για τον ΣΥΡΙΖΑ, για το μέλλον, για το επόμενο βήμα. Γιατί και εγώ συμφωνώ με αυτό που έλεγες νωρίτερα, ότι υπάρχει μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Κάνει μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Δεν μου λες. Συνεπώς, όλο αυτό τώρα είναι στο πλαίσιο και τη διαχείριση τη ΣΥΤΑ. Είναι όμως πάρα πολύ ψηλή η αδιευκρίνηστη ψήφο. Είναι περίεργα χαμηλή η Χρυσή Αυγή. Λέω περίεργα χαμηλή γιατί. Μακάρι να ήταν 0 και υπό του μηδενός. Αλλά γιατί αυτό το ποσοστό είναι λίγο παραπάνω από το ποσοστό που έχει μπετονάρει. Λίγο ή πολύ η Χρυσή Αυγή. Είναι λίγο χαμηλότερο. 4,3. Είναι αρκετά πιο. 4,7 αν είδα καλά. Θα ξαναδούμε την κάρτα τώρα. 4,3. Και εμένα με εντυπωσιάζει αυτό. Είναι μακάρι να είναι. Δεν το συζητάμε έτσι. Ακριβώς. Μου δημιουργεί την αίσθηση ότι υπάρχει μια μεταστροφή στο εκλογικό σώμα, ειδικά σε ό,τι αφορά το ναζιστικό κόμμα. Ενώ εγώ το φοβάμαι πολύ. Ναι, πάρα πολλοί κόσμος το φοβάται, διότι έχουν μεσολαβήσει όσα έχουν μεσολαβήσει με το μεταναστευτικό. Υπάρχει το γενικότερο κλίμα. Και τη πόλωση που καλλιεργείται. Και αυτό ο μηδενισμό. Ένα πολύ μεγάλο κακό που έκανε το 2015, αυτή η ακύρωση των προσδοκιών της επανάστασης του 2015, ήταν και αυτή ότι για πάρα πολύ κόσμο μπεδόθηκε αυτό το λίγο. Εντάξει, μας έχουν δουλέψει, να δοκιμάσαμε τον άλλο, δοκιμάσαμε τον άλλο. Και αυτό είναι επικίνδυνο συστατικό. Σε πολλές χώρες έτσι έχει προκύψει. Πρέπει να πούμε εδώ ότι η δημοσκόπηση αυτή έδειξε και κάτι ακόμη που είναι εξαιρετικά απογοητευτικό για τον ΣΥΡΙΖΑ. Όχι πως άλλες δημοσκοπήσεις δεν το είχαν καταγράψει. Αλλά αυτή η συγκεκριμένη δείχνει μια τεράστια διαφορά στην Μακεδονία. Ναι, έχει συμφωνία των Πρεσπών. Μεγάλη καθίζηση. Κατάρρευσε ο ΣΥΡΙΖΑ στα ποσοστά σου σε 13 νομούς Μακεδονίας. Η διαφορά εκτοξεύεται στις 14,3 μονάδες. Αυτή είναι λοιπόν το τίμημα το οποίο πληρώνει το κυβερνών κόμμα με τη συμφωνία των Πρεσπών. Δεν φαίνεται να αλλάζει το κλίμα παρά και τις προσπάθειες που έγιναν με εκδηλώσεις από βουλευτές. Και είδαμε και κορυφαία στελέχη να κάνουν περιοδίες με την επιχείρηση Μακεδονία και τελικά δεν κατάφεραν να αντιστρέψουν αυτό. Λέγεται ότι θα κάνει επισκέψεις και ο Πρωθυπουργός σε επιλεγμένους νομούς. Έχεις κάτι περισσότερο από αυτό. Θα ξαναπάει και στο Ηράκλειο. Εκτός από το Ηράκλειο, αν πάει η Μακεδονία. Θα επισκεφτεί τη Μακεδονία. Ίσως μιλήσει και στη Θεσσαλονίκη. Να μιλήσει στη Θεσσαλονίκη σε ανοιχτή συγκέντρωση. Συνηθίζει να το κάνει στα γήπεδα, ναι. Σε γήπεδα. Ναι, καλά, μια χαρά. Αν και έχει πει ότι γεμίζουμε στάδιο, συνηθίζει να πηγαίνει σε κάποια γήπεδα. Πάντως, αυτό ούτως ή άλλως ήταν μια άποψη που επικρατεί. Ότι πρέπει να έχει πιο έντονη παρουσία ξανά ο ίδιος, αφενός γιατί είναι τώρα αντικειμενικά. Το ισχυρό χαρτί του. Ακριβώς. Αντικειμενικά είναι και το ισχυρό χαρτί επικοινωνιακά του ΣΥΡΙΖΑ πρωθυπουργός. Υπάρχει αμφιβολία σε αυτό. Αλλά πέρα από αυτό, πρέπει να βοηθήσει λίγο και στη συσπήρωση της περιοχής, γιατί μην ξεχνάμε τώρα ότι και τα τοπικά στελέχη εκεί. Τώρα θα το πω λίγο εντός πολλών εισαγωγικών. Τρώνε ξύλο τόσο καιρό για αυτή την ιστορία. Χρειάζονται και περισσότερη στήριξη. Πάντως, πολλά κυβερνητικά στελέχη αναφέρουν ότι οι δεξαμενοί των αναποφάσεων είναι και αυτοί που θα κρίνουν, και φαντάζομαι το συμφωνούμε όλοι. Ναι. Που θα μια κουβέντα μόνο σε σχέση με τη δημοσκόπηση αυτή, να πούμε ότι φαίνεται να μένουν εκτός Βουλής, εκτός της επόμενης Βουλής, τα μικρότερα κόμματα. Πάμε σε μια πεντακομματική Βουλή και μένουν εκτός το ποτάμι οι Ένωση Κεντρών και οι Ανεξαρτητοί Έλληνες. Λένη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς θα πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα
διαφημιστικό ελπίζουμε. Και αμέσως μετά θα είναι μαζί μας ο αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ο Δημήτρης Παπαδημούλης, προκειμένου να συζητήσουμε τις τελευταίες εξελίξεις και φυσικά να επικεντρωθούμε στις ευρωεκλογές και ό,τι αυτές θα σημαίνουν για την Ελλάδα και την Ευρώπη. At the professional or the elite athlete levels, even the most marginal gains could have the biggest benefit. It can make the difference between winning and losing a tournament. Satellite, GPS satellite tracking, accelerometer, gyroscope and a magnetometer enabled to capture all the inertial kind of measures of an athlete's performance. Something and only realize it's burning when I can smell flesh burning. So it's not clumsiness. It's, the normal reaction is you cut yourself or burn yourself once, maybe twice, then you avoid that because your brain says don't do that. Well, my brain doesn't say don't do that. I was going through childbirth and I kept thinking, as soon as I feel pain, I'll ask for it, I'll ask for it. And before I realized it, I'd had the children. So it wasn't a case of I'm a martyr, I don't feel pain. It was, I'm prepared to take anything because they tell me it's going to be awful. I felt things, I felt my body stretching, I felt peculiar feelings, but nothing to make me, no pain. It just, you know, felt like, a bit like someone stretching your mouth wide open. On day one of our holiday, and I tripped over an uneven paving stone, tripped over and the weight of the rucksack put me forward, and I headbutted a concrete bollard, lost my front teeth, blacked my eye, and cut my face. And Jim said, we'll have to go home now, won't we? And I said, no, it's okay, I'll just wear sunglasses and keep my mouth shut for the holiday. And, you know, I didn't feel any pain from it. I felt stupid, but no pain. Επιστρέφουμε στο στούντιο του Direct One. Όπως προαναγγείλαμε, είναι μαζί μας
ο Δημήτρης Παπαδημούλης, αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και υποψήφιος εκ νέου με το ΣΥΡΙΖΑ φυσικά. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας κύριε Παπαχρήστο, καλησπέρα κύριε Μοσχολιού. Υποψήφιος για την Ευρωομάδα της αριστεράς. Το λέω γιατί, εντάξει, φωτογραφίες οικογενειακές με τους σοσιαλιστές. Συγχαρητήρια στον Σάντσεθ, ενώ τον στεναχωρείται τον κύριο Ιγκλέσιας και τους Ποδέμους. Υπάρχει ένα... εκεί υπάρχουν διάφορα ερωτηματικά. Αραβώνες γίνονται, αραβώνες χαλάνε. Απλώς να τα βάλουμε σε μια σειρά, γιατί και ο κόσμος πολλές φορές... Να τα βάλουμε σε μια σειρά. Πολύ πυρώτε σήμερα εδώ πέρα έχετε κάνει κλικ. Εγώ είμαι από ορεινά χωριά και δεν αφήνω τίποτα να πέσει κάτω. Τι είμαι δηλαδή, δεν κατάλαβα κυρία. Κοιτάξτε να δείτε. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει καταφέρει ως κόμμα της αριστεράς, που θα παραμείνει στην οικογένεια της αριστεράς, να έχει διευρυνόμενα ερίσματα και καλές σχέσεις και με τους σοσιαλιστές και με τους πράσινους. Θεωρείτε ότι εσείς... Σταθείτε. Κόμμα της αριστεράς, είπατε που θα παραμείνει στο χώρο της αριστεράς. Ναι. Δεν θα μετακινηθείτε προς την κεντροαριστερά, προς τους Ευρωπαίους. Γιατί δεν χαλάτε με τον κύριο Μπούλμαν, ο κύριος Μπούλμαν αυτό λέει. Λοιπόν, με τον κύριο Μπούλμαν δεν χαλάμε τίποτα. Εμείς θα παραμείνουμε στην Ευρωομάδα της αριστεράς, αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ έχει καταφέρει και με την συμβολή του Τσίπρα και με την ενεργητική δική μου συμβολή εδώ και 3,5 χρόνια, κύριε Παπαχρήστο, να έχει διευρυνόμενες σχέσεις συνεργασίας και στήριξης και από την Ευρωομάδα των Σοσιαλιστών και τον Ούντο Μπούλμαν και πρωτήτερα τον Τζιάννη Πιτέλα. Και προχθές που ήρθε στην Ελλάδα ο Τίμερμανς μίλησε για την Προοδευτική Συμμαχία και κατά της δεξιάς. Πολύ διαφορετικά από ό,τι μιλάει η Φόφη Γεννηματά. Στη ΔΕ Ισπανία έχουμε δύο προοδευτικά κόμματα τα οποία κατάφεραν να υπερνικήσουν το αντίπαλο δέος που ήταν το σενάριο συμμαχίας δεξιάς, άκρας δεξιάς συν τους φιλελεύθερους του Ριβέρα και εκεί ο Ιγκλέσιας δεν θα στεναχωρηθεί καθόλου από τις δηλώσεις του Τσίπρα γιατί ο Ιγκλέσιας με τον Σάντσες ήδη συζητούν για τη διαμόρφωση μιας νέας κυβερνητικής πλειοψηφίας και είναι θετικό ότι σε μια μεγάλη χώρα του Νότου κέρδισαν οι προοδευτικές δυνάμεις απέναντι στη δεξιά και την ακραδεξιά και ο χαμένος ο μεγάλος, αν θέλουμε να συζητήσουμε πολιτικά, είναι το κόμμα, το αδελφάκι της Νέας Δημοκρατίας, όπου έχασε τη μισή του δύναμη και την έχασε για δύο λόγους. Ο ένας είναι γιατί πήγε πολύ πιο δεξιά, οπότε οι ψηφοφόροι ψήφισαν την ακροδεξιά, τη Χρυσή Αυγή της Ισπανίας, το original από το Ιμιτασιόν, και ο δεύτερος λόγος λέγεται διαφθορά. Ναι. Κύριε Παπαδημούλη, όμως εγώ δεν μπορώ να μην σας κάνω μια ερώτηση. Εγώ όταν σας ακούω να μιλάτε, δεν μου θυμίζετε τα κόμματα τα υπόλοιπα που συναπαρτίζουν το ΓΚΟΕ, το κόμμα της αριστεράς, την Ευρωομάδα της αριστεράς στην οποία ανήκετε. Είναι μια ευρωομάδα η οποία αποτελείται από ευρωσκεπτικιστές, κομμουνιστές, από την Λαϊκή Ενότητα, από το ΑΚΕΛ, από κόμματα τα οποία έχουν και ένα εθνικό αυτονομιστικό χαρακτήρα. Είναι κομμουνιστικό. Μα και μια χαρά, σιγά μην είναι κομμουνιστικό το ΑΚΕΛ. Εντάξει, είναι άλλη ιδεολογία, άλλη ιδεολογία και άλλη διοίκηση του κράτους. Αυτά τα έχουν ξεκαθαρίσει κάποιοι εκεί. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας απαντήσω. Εγώ όταν σας ακούω να μιλάτε, σας λέω με πάσα ειλικρίνεια, ναι, και όχι μόνο εσάς και τους βουλευτές, τους ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, σας ακούω πιο κοντά στους συναδέλφους σας των σοσιαλιστών. Κοιτάξτε. Πλέον, στην Ευρωβουλή, έτσι, να το ξεκαθαρίσω. Μια που μιλάτε μαζί μου. Εμένα αυτή η ευρωομάδα... Και σας κάνω την ερώτηση και το πάω προσωπικά, γιατί σας ακούω. Εμένα αυτή η ευρωομάδα της αριστεράς μου έχει κάνει την τιμή, mm-hmm, που έχει και την πολυχρωμία της και τις εσωτερικές της διαφοροποίησεις, μου έχει κάνει την τιμή να με προτείνει ομόφωνα ως τον αριστερό αντιπρόεδρο. Ασφαλώς. Και οι ευρωβουλευτές μου έκαναν την τιμή να με εκλέξουν με 75%. Ασφαλώς. Και είμαι έτσι και ο Έλληνας αντιπρόεδρος, ο μόνος, και ο μόνος από την αριστερά. Και προσπαθώ να εκπροσωπώ και την πατρίδα μου, mm-hmm, και την αριστερά. Ασφαλώς. Και το κάνω με έναν τρόπο που αξιολογείται από την ομάδα μου. Εγώ δεν μου, θέλω να θίξω το πόσο προσωπική ευρωομάδα σας πολύ αρέσει. Είναι δική σας. Ναι, δεν σχολεί, εγώ δεν είπα αν μ' αρέσει. Δική μας επιλογή. Λοιπόν, να σας πω κάτι, κυρία Μοσχολιού, για να συζητήσουμε τώρα σοβαρά. Σε όλες τις ομάδες, σε όλες τις πολιτικές ομάδες, και στους σοσιαλιστές, και στους πράσινους, και στους φιλελεύθερους, και στη δεξιά, υπάρχει μια γκάμα απόψεων. Ας πούμε, στη δεξιά είναι ο Γιούνκερ
Και είναι και ο Όρμπαν που είναι ακροδεξιός του κερατά. Ασφαλώς, δεν το λοιπόν, συζητάμε. Άρα αυτή η πολυχρωμία υπάρχει και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι 240 κόμματα από 28 κράτη-μέλη συγκροτούν τελικά 8 πολιτικές ομάδες. Το πλεονέκτημα του ΣΥΡΙΖΑ, ξέρετε ποιο είναι, ότι έχει καταφέρει να είναι ένας βασικός πυλώνας της Ευρωομάδας της Αριστεράς. Γι' αυτό ο Παπαδημούλης είναι ο μοναδικός αντιπρόεδρος της Αριστεράς στο Ευρωκοινοβούλιο. Και την ίδια ώρα έχει διευρυνόμενη απήχηση και στηρίγματα στους σοσιαλιστές και στους πράσινους, σε σημείο που έρχεται ο Μπούλμαν στην Ελλάδα πριν ένα μήνα. Οργανώνει η Ευρωομάδα των Σοσιαλιστών εκδήλωση διαλόγου. Καλεί τον Παπαδημούλη να μετάσχει στο τραπέζι του διαλόγου. Κλείνει τη συζήτηση μετά τον Μπούλμαν ο Τσίπρας και η Φόφη γεννηματά όχι μόνο δεν πάει, αλλά δίνει και εντολή όποιος πάει θα διαγραφεί. Ναι, οι σχέσεις της κυρίας γεννηματά με την Ευρωομάδα της θα εκτιμηθεί και την Ευρωομάδα της όπως η δική σας με την δική σας Ευρωομάδα. Δεν είχε στόχο να διευρύνει την παρουσία της, των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών στην Ελλάδα ή ξέρω εγώ, να στηρίξει την προσπάθειά του στην Ευρώπη. Είχε στόχο να διευρύνει την προσπάθεια που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ να διαβολήσει το ΠΑΣΟΚ και το χώρο αυτό της κεντρικής αριστεράς. Αυτή είναι η δική σας γνώμη. Σας βεβαιώνω όμως ότι η γνώμη των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών είναι τελείως διαφορετική, γιατί οι Ευρωπαίοι Σοσιαλιστές δεν εκπροσωπούνται αντιχώς για εσάς από τον Γιώργο Παπαχρήστο, αλλά από τον Ούντο Μπούλμαν. Ναι, και να σας πω και κάτι ακόμη, το οποίο το αγνοούν. Να σας πω, κύριε Παπαχρήστο, να σας πω και κάτι ακόμη. Κύριε Παπαδημούλη, άμα αποκτήσει τις φιλοδοξίες, ο κ. Παπαχρήστο το μάθημα όλοι θα πολιτευτεί, ως τότε νομίζω ότι... Εγώ δεν είναι φιλοδόξη. Δημοσιογραφική άποψη εκφράστε. Δεν είχα καμία φιλοδοξία πολιτική. Αν ήθελα να υλοποιήσω τις φιλοδοξίες αυτές, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, θα το είχα κάνει από πολλών ετών. Λοιπόν, επανέρχομαι στο δημοσιογραφικό ερώτημα. Γιατί αφού η προσπάθεια αυτή, όπως λέτε εσείς, έχει έναν ευρύτερο χαρακτήρα, γιατί δεν πίστηκε ο χώρος αυτός της κεντροαριστεράς, για παράδειγμα, η κυρία Γεννημάτα, όπως λέτε, η οποία δεν πήγε. Για ποιο λόγο έχει κάτι με τον κύριο Μπούλμαν, έχει κάτι με τους Ευρωπαίους Σοσιαλιστές Δημοκράτες που είναι η ευρωπαϊκή της οικογένεια, για ποιο λόγο. Καταρχήν, η κυρία Φόφη Γεννηματά και το σημερινό κοινάλ εκπροσωπούν ένα τμήμα του ευρύτερου χώρου, του Δημοκρατικού Κέντρου και του Κεντροαριστεράς. Ποιος εκπροσωπεί το υπόλοιπο? Το υπόλοιπο θα το βρείτε στην κάλπη, στις ευρωεκλογές, να στηρίζει το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Είναι ένας ΣΥΡΙΖΑ από τους κεντροαριστερά. Όχι, αλλά οικοδομούμε. Είναι η Προοδευτική Συμμαχία. Οικοδομούμε μια η Προοδευτική Συμμαχία είναι, κεντροαριστερά. Μάζα σας ρωτάω. Ναι, ωραία. Να με ρωτάτε να απαντάω. Ωραία. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Ο ΣΥΡΙΖΑ εδώ και 3 χρόνια έχει οικοδομήσει, και σας λέω έχω παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτό, μια Προοδευτική Συμμαχία στην Ευρώπη. Ωραία. Και τώρα αυτό το κάνουμε και στην Ελλάδα. Και γι' αυτό ακριβώς υπάρχουν και τα καλά λόγια και η στήριξη, όχι μόνο από τους αριστερούς, αλλά και από τους Ευρωπαίους Σοσιαλιστές και από τους Ευρωπαίους Πράσινους στο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί έχουν καταλάβει και αυτοί, ο Μπούλμαν, ο Τίμερμανς, ο Πιτέλα, ότι έχει στρατηγικά κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ το χώρο ως η βασική δύναμη στον αριστερό προοδευτικό χώρο. Άρα μας και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο. Ο υποψήφιος των σοσιαλιστών για την Προεδρία της Κομισιόν, ο Φρανς Τίμερμανς, εκτιμά και έχει καταλάβει ότι την πρωτοκαθεδρία στον χώρο της κεντροαριστεράς στην Ελλάδα την έχει το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Αυτό είναι εκτίμησή σας. Στον χώρο των αριστερών και προοδευτικών δυνάμεων. Κοιτάξτε. Είναι εκτίμησή σας, προκύπτει από συγκεκριμένα. Το είπε και ο ίδιος όταν ήρθε εδώ πριν ένα μήνα, συναντώντας τον Τσίπρα και τονίζοντας την ανάγκη να συνεργαστούν όλες οι προοδευτικές δυνάμεις, οι αριστερές, οι προοδευτικές, οι δημοκρατικές. Ναι, και είπε και εκεί τα ίδια για την ανάγκη. Θα το ψηφίσετε εσείς. Θα σας πω όλα με τη σειρά. Λέω λοιπόν ότι τώρα κάνουμε αυτό το άνοιγμα με την Προοδευτική Συμμαχία στην Ελλάδα και απευθυνόμαστε σε δυνάμεις πέραν της αριστεράς. Όχι για να κάνουμε μαζί ένα κόμμα, αλλά για να κάνουμε γύρω από κοινούς στόχους μια ευρύτερη Προοδευτική Συμμαχία. Και υπάρχουν πολίτες οι οποίοι δεν τους εκφράζει αυτό το αληθόρισμα της ηγεσίας του κοινάλ προς τη δεξιά, αυτή η εγκατάλειψη της πάγιας γραμμής του Ανδρέα Παπανδρέου και του Γιώργου Γεννηματά, ότι στρατηγικός μας αντίπαλος του ΠΑΣΟΚ, του κάποτε μεγάλου και κρατεού, είναι η δεξιά. Τώρα ακούνε μια Φόφη Γεννηματά να λέει στρατηγικός μας αντίπαλος είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Και πολλοί κόσμος, και σας βεβαιώνω, πριν λίγες ώρες ήμουν στην Κρήτη, πάρα πολλοί κόσμος που ψήφισε δεκαετίες στο ΠΑΣΟΚ και έχει ρίζες δημοκρατικές από την περίοδο του Βενιζέλου, τώρα
θα ψηφίσει την κάλπη του ΣΥΡΙΖΑ, όπου δεν είναι μόνο κομματικά τώρα στελέχη. Στις ευρωεκλογές. Και εσείς, αυτά και την τώρα, πολιτική, με συγχωρείτε. Και εσείς τώρα, όμως εγκαταλείψατε τους αριστερούς, πιο αριστερούς συντρόφους σας. Και συνεργαζόσασταν με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Έχετε τώρα στην υποψήφια σας ήταν η κυρία Κουντουρά, που δεν θέλω να τη θίξω. Προφανώς δεν. Αλλά προέρχεται από τη δεξιά, τους ανεξάρτητους Έλληνες, ναι, και πριν, ναι, από αυτό, από την, ναι, Νέα Δημοκρατία. Ναι. Θέλω να πω ότι αυτές οι συμμαχίες στην πολιτική τις έχουμε ξαναδεί. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή επιδιώκει να κάνει με βάση κοινούς στόχους ανοίγματα πολιτικά για τους εξής λόγους. Πρώτον, γιατί έχουμε μπει οριστικά στην εποχή των κυβερνήσεων συνεργασίας με τη θέσπιση της απλής αναλογικής σε όλα τα επίπεδα. Το ίδιο θα μπορούσε, δεύτερον, να σας απαντήσει και η κυρία Γεννηματά. Γιατί δεν μπορεί κανείς μόνος. Η κυρία Γεννηματά, κυρία μου, σχολείο, έχει κάνει ένα τρομακτικό λάθος. Έχει κολλήσει υπερβολικά στη δεξιά. Έχει κολλήσει στην εποχή των Σαμαροβενιζέλων. Και έκανε και ένα στρατηγικό λάθος ότι καταψήφισε την απλή αναλογική. Ακούγεται λίγο παράτερο αυτό. Όταν έχετε κυβερνήσει με τις ψήφους ενός ακροδεξιού εταίρου. Γιατί από εσάς, πείτε μου τι ήταν. Βλέπω δυσφορείτε στον όρο, τον παίρνω πίσω. Περιμένω να απαντήσω. Όχι. Θα διατυπώσω το ερώτημα. Περιμένω να μου πείτε τι ήταν ο εταίρος σας. Κοιτάξτε, χαρακτηρίστε. Η συνεργασία. Εγώ δεν έχω μασίσει ποτέ τα λόγια μου για το κόμμα των ΑΝΕΛ. Και τα έχω πει και δεν έχω πάρει λέξη πίσω. Είναι ένα κόμμα που ανήκει στον ευρύτερο συντηρητικό χώρο. Απλώς. Η συνεργασία. Ναι, ένα δεξιό κόμμα. Και με ενοχλεί η υποκρισία πολιτικών και δημοσιογράφων που λένε ακροδεξιός ο Καμένος, αλλά μια χαρά παιδί ο Γεωργιάδης και ο Βορύδης. Και ήμασταν μια χαρά μαζί. Όλοι όσοι κάνα κυβέρνηση μαζί του, κύριε Παπαχρήστο, τα ξεχάσατε. Ο κ. Γεωργιάδης είχε την εποχή των Σαμαροβενιζέλων. Ο κ. Γεωργιάδης και ο κ. Βορύδης έχουν αμφότερη απολογηθεί, ναι, εν πάση περιπτώσει, τους αναφερθεί σε παλιές τους. Ναι, και αυτό, δηλώσεις αυτό, και δεν, αυτό δεν τις καθαγιάζει. Ο κ. Καμένος δεν το έχει κάνει ποτέ. Δεν τις καθαγιάζει. Έτσι, ο κ. Καμένος όμως δεν το έχει κάνει ποτέ. Ακροδεξί, ο κ. Καμένος όμως ακροδεξί με πατέντα. Και αυτούς που ο Κώστας Καραμαλής και ο ιδρυτής της Νέας Δημοκρατίας τους είχαν απ' έξω ως ακραίους, τους έφερε ο Σαμαράς στη Νέα Δημοκρατία και ο Κυριάκος Μητσοτάκης τους έδωσε και προαγωγή. Έρχομαι τώρα στο θέμα της κυβερνητικής συνεργασίας. Ήταν μια αναγκαστική συνεργασία. Γιατί ήταν αναγκαστική, κύριε? Γιατί κανείς άλλος δεν προσφερόταν να στηρίξει το 2015 κυβέρνηση με πρωθυπουργό τον Τζίπρα. Ούτε το Πασόκ, ούτε το ποτάμι. Ναι. Και τους στόχους που θέσαμε. Και να σας πω και κάτι ακόμη. Για το ποτάμι. Το Σεπτέμβριο. Το γεγονός ότι 7 από τους 11 βουλευτές του ποταμιού, από αυτούς που εκλέχθηκαν τότε, έχουν πάει ήδη στη Νέα Δημοκρατία, κάτι λέει. Όπως επίσης το γεγονός ότι πρωτοκλασσά τα στελέχη του Πασόκ, όπως είναι κύριοι Λοβέρδος και Βενιζέλος, δεν κρύβουν ότι επιθυμούν την επανάληψη του μοντέλου Σαμαροβενιζέλη που οδήγησε το Πασόκ στο 4,5%, στο χαμηλότερο ποσοστό της ιστορίας. Αυτή είναι η εκτίμησή μου. Ναι, ναι. Θέλω και επειδή κάτι με ρωτήσατε, και δεν θέλω ούτε αυτό να μείνει αναπάντητο, να μην θεωρηθεί ότι φεύγω εδώ και σας άφησα με απορίες. Ο στόχος ο δικός μας είναι, και πιστεύω θα το πετύχουμε, να μην γίνει πρόεδρος της Κομισιόν ο Βέμπερ. Διότι ο Βέμπερ είναι πιο δεξιός και από τον Σόιμπλε, μίλησε υπέρ του Brexit πριν και από τον Σόιμπλε, όλες οι θέσεις που έχει πάρει είναι αντίθετες με τα εθνικά συμφέροντα, σε ό,τι αφορά τα κονδύλια στον προϋπολογισμό. Και πιστεύω ότι θα φτιάξω μια πλειοψηφία στον Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο που θα πει όχι στο Βέμπερ. Ήδη έχουμε το όχι της αριστεράς, των πράσινων, των σοσιαλιστών. Εκτιμώ ότι θα καταφέρουμε να έχουμε το όχι και του Μακρόν, των ευρωβουλευτών του, και του Φερχόφστατ, οπότε φτιάχνουμε πλειοψηφία. Και υπάρχουν άλλα ονόματα ανάμεσά τους και του κυρίου Τίμερμανς, mm-hmm, που θα μπορούσαν να παίξουν αυτό το ρόλο. Αλλά αυτό θα είναι μια συζήτηση που, δηλαδή, θα ξεκινήσει μετά τις ευρωεκλογές. Άρα θα είναι μια πλειοψηφία, λέτε, η οποία μπορεί να αναδείξει έναν προοδευτικό, σε εισαγωγικά, έναν καλύτερο, καλύτερο από το Βέμπερ. Ναι. Γιατί ο Βέμπερ εκφράζει τη δεξιά γερμανοκρατία. Ό,τι χειρότερο αυτή τη στιγμή για το μέλλον της Ευρώπης. Λοιπόν, είναι πράγμα μια ευκαιρία πολύ για συσπήρωση δυνάμεων στο Ευρωπαϊκό. Να πω μια τελευταία φράση. Βέβαια. Κοιτάξτε, μου ζήτησε ο Αλέξης Τσίπρας να είμαι και πάλι υποψήφιος ευρωβουλευτής. Όπως μου είχε ζητήσει και το 2014. Γιατί. Εσείς δεν το θέλατε? Το δέχτηκα. Γι' αυτό είμαι υποψήφιος. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έμεινα και 5 χρόνια εκεί, γιατί από τη θέση του Αντιπροέδρου νομίζω ότι βοήθησα και την κυβέρνηση
και τη χώρα μου σε στενή συνεργασία με τον Πρωθυπουργό και το Οικονομικό Επιτελείο. Πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα τα πάει πολύ καλύτερα από ό,τι προβλέπουν οι δημοσκοπήσεις. Διεκδικώ και την τελευταία ψήφο υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ και έναν από τους 4 σταυρούς προτίμησης, γιατί πιστεύω ότι έχω ακόμη δουλειά να κάνω εκεί. 4 είναι οι σταυροί προτίμησης. Ναι, έως 4. Πολύ ωραία. Ένα λοιπόν από τους σταυρούς προτίμησης, οι τηλεθεατές μας που ψηφίζουν ΣΥΡΙΖΑ, στο Δημήτρη Παπαδημούλη. Άλλωστε, πράγματι έχει κάνει δουλειά. Και κρατήστε αυτό που σας λέω. Το αποτέλεσμα το βράδυ των εκλογών, το αποτέλεσμα θα δημιουργήσει μεγαλύτερα προβλήματα στην οδό Πειραιός παρά στην πλατεία Κουμουνδούρου. Εγώ το κρατάω αυτό που λέτε, γιατί θα επιδιώξουμε εκείνο το βράδυ να είστε εδώ και εγώ έχω εξαιρετική μνήμη. Μαγνητόφωνο. Όχι, γράφοντα. Λοιπόν, εγώ απλώς να τον ευχαριστήσω. Ήταν τιμή μας που ήταν εδώ την πρώτη μέρα και επιμένω του νέου μας καναλιού. Τα δύο χωριά από τα οποία κατάγομαι, αγαπητέ Γιώργο Παπαχρήστο, έχουν 1,000 μέτρα υψόμετρο. Είναι οι Λυγκιάδες Ιωαννίνων και η Μόλις Τακονίτσης. 950 είναι. Κύριε, τώρα μην πιάσουμε τα μέτρα, γιατί το δικό μου είναι μεγαλύτερο, λοιπόν, υψηλότερο. Χαίρετε. Τώρα, νομίζω ότι εδώ όταν πάει σε αυτό το σημείο η συζήτηση, εγώ από λιμάνι πρέπει να πάω. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον Δημήτρη Παπαδημούλη. Θα πάμε αμέσως στη Τζορτζίνα Μαλιαρόζη. Θέλει να μας ενημερώσει και πρόκειται να μας ενημερώσει για μια επιχείρηση της αστυνομίας στα Εξάρχεια για ναρκωτικά. Ακριβώς, Γιώργο. Τζίνα, καλησπέρα και καλή μας αρχή. Να ξεκινήσω έτσι με ευχές και μετά το πλούσιο πολιτικό ρεπορτάζ να περάσουμε και στο αστυνομικό. Όπου πράγματι σήμερα είχαμε μία ακόμη επιχείρηση στα Εξάρχεια, μία επιχείρηση της δίωξης ναρκωτικών με τη βοήθεια των ΜΑΤ. Και θα συνδεθούμε αμέσως με την Γενική Αστυνομική Διευθυνσία Αττικής και τον συνάδελφο Θάνο Σωτήρη για να μας πει περισσότερα. Θάνο, πρόκειται για την τρίτη κατά σειρά επιχείρηση στα Εξάρχεια μέσα σε περίπου ένα μήνα. Σε λιγότερο από ένα μήνα φαίνεται ότι η Διεύθυνση Δίωξης Ναρκωτικών ανέλαβε να λιάνει επικοινωνιακά το προφίλ της αστυνομίας και του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη για τα όσα συμβαίνουν στα Εξάρχεια. Έτσι παρατηρούμε ότι μετά από κάθε επεισόδιο που προκαλεί την κοινή γνώμη, όπως η επίθεση κατά των λιμενικών, ο ξυλοδαρμός του οικογενειάρχη από τη Θεσσαλονίκη και η απαράδεκτη χθεσινή ιστορία που οι κάτοικοι των Εξαρχείων έκαναν ασπίδα ώστε να μπορέσουν οι τεχνικοί της ΔΕΗ να αποκαταστήσουν βλάβη που υπήρχε στο δίκτυο και πάλι εμφανίστηκε το πρωί η δίωξη ναρκωτικών, συνοδεία βέβαια των ΜΑΤ, έκανε εισβολή σε δύο διαμερίσματα. Έγιναν και προσαγωγές από αυτή την επιχείρηση, Θάνο. Συνελήφθησαν 5 άτομα αλβανικής καταγωγής, οι οποίοι είχαν έτοιμες αυτές τις ποσότητες να τις συσκευάζουν σε μικρότερες συσκευασίες για να πουληθούν στην αγορά. Η πληροφορία μας πάντως λένε ότι τα περισσότερα από τα διαμερίσματα καβάντζες ναρκωτικών τα γνωρίζει η Διεύθυνση Δίωξης Ναρκωτικών και μάλλον, όπως είπαμε και στην αρχή, χρησιμοποιούν όποτε μπορούν αυτή την επιχείρηση για να δείξουν ότι πατάνε πόδι στα Εξάρχεια. Μάλιστα. Θάνο, Σωτήρη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ για το ρεπορτάζ. Έχουμε εξελίξεις όμως και σχετικά με την υπόθεση της 8χρονης που τέχθηκε σφαίρα, αδέσποτη σφαίρα, ανήμερα το Πάσχα στην Θήβα. Η κατάσταση της υγείας της είναι σοβαρή. Πάμε αμέσως στον Γιάννη Ζιάκα, τον συνάδελφό μας, ο οποίος βρίσκεται στο νοσοκομείο Παίδων Αγλαία Κυριακού. Καλησπέρα, Γιάννη. Πώς είναι η κατάσταση της υγείας του παιδιού? Δύσκολες ώρες για την 8χρονη Αλεξία εδώ στο νοσοκομείο Παίδων Αγλαία Κυριακού. Σύμφωνα με το ιατρικό ανακοινωθέν που δόθηκε σήμερα το πρωί, η κατάσταση υγείας της είναι σταθερή, αλλά η μεταγχειρητική της πορεία κρίνεται κρίσιμη. Να πούμε ότι κάθε μέρα το μικρό κοριτσάκι γίνονται απεικονιστικές εξετάσεις για να ελέγχεται η πορεία της υγείας της, ενώ τραγικές φιγούρες η οικογένειά της, η μητέρα και ο πατέρας της, ελπίζουν, ο πατέρας σύμφωνα με συγγενείς εκφράζει και την οργή του
για αυτό που συνέβη, ενώ η ελπίδα είναι αυτό που ζητούν αυτοί οι γονείς αυτή τη στιγμή, γι' αυτό άλλωστε και έχουν κάνει και τάμα στο μοναστήρι του Ταξιάρχη, στο Μανταμάδο της Λέσβου. Να πούμε βέβαια, Γιάννη, ότι βρισκόμαστε και εν αναμονή της απολογίας αύριο του 54χρονου άνδρα που φέρεται ότι είναι ο δράστης. Αύριο λοιπόν θα βρεθεί ενώπιον του ανακριτή, θα έχουμε εξελίξεις και όσον αφορά αυτό το θέμα. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά, Γιάννη Ζιάκα. Γιώργο, Τζίνα, ο λόγος εσάς. Με ενοχλεί αυτό το κλισέ το δημοσιογραφικό της αδέσποτης σφαίρας. Δεν ήταν καθόλου αδέσποτη η σφαίρα. Όταν έχει πυροβολήσει χέρι, δεν είναι αδέσποτη η σφαίρα. Είναι αυτή η βαρβαρότητα. Αδέσποτη να είναι αν εκπυρσοκρότησε κατά λάθος, αν ήρθε από τον ουρανό, από κάποιον εξωγήινο. Άμα έχει πάει χέρι, τελειώσαμε. Ήταν ενός 54χρονου, ο οποίος τώρα ζητάει συγγνώμη, αλλά τι αν την κάνει τη συγγνώμη του όταν ένα 8χρονο παιδί κινδυνεύει να φύγει από τη ζωή. Είναι μεγάλο για θέμα μια ανοησία. Τα παράνομα όπλα. Πρέπει να ασχοληθεί κάποιος με το πόσα παράνομα όπλα κυκλοφορούν έτσι. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος. Σε ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε αυτή την πρώτη εκπομπή του Direct One. Τζίνα Μοσχολιού. Γιώργο Παπαχρήστο. Καληνύχτα. Καλό κουράγιο. Αύριο πάλι εδώ.